Το σημερινό το θέμα, πάρα πολύ δυνατό όπως θα έχετε καταλάβει. Ο λαιμός μου ακόμα δεν έχει συνέλθει. Να πω μια καλησπέρα στον Βαγγελάκη τον Μαργαρίτη, τον Παπουτσί φυσικά, τον Ωμέγα Αντίδραση, τον Κανακάρη φυσικά που πλέον δεν χάνει βίντεο, στον πνευματικό ταξιδιώτη, γεια σου Spiritual. Λοιπόν παιδιά, το σημερινό το βίντεο είναι πάρα πολύ δυνατό όπως έχετε καταλάβει. Το λέω εξ αρχής ότι θα τραβήξει σίγουρα πάρα πολύ ώρα. Λοιπόν παιδιά, δεν θα πούμε μόνο για τα στοιχεία μισογυνισμού τα οποία έχει ο Παύλος, θα τα πούμε όλα. Θα αποκαλύψουμε δηλαδή όλες τις πηγές οι οποίες στην ουσία κάνουν κρά για τον Παύλο ότι κάτι πολύ παράξενο έχει παίξει. Πάρα πολύ παράξενο, και καλά επισκέπτηκε την Ελλάδα και έκανε διάφορα στον Άριο Πάγο, λέει. Λοιπόν, εν τω μεταξύ στη διάρκεια του βίντεο θα περιμένω όπως πάντα φυσικά τα σχόλιά σας. Όσοι τύχει να δείτε για πρώτη φορά παιδιά βίντεο στο κανάλι της θετικής ντοπαμίνης, κάντε εγγραφή και χτυπήστε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Λοιπόν, τα βίντεο που κάνω παιδιά έχουν σχέση με την αρχαία Ελλάδα, έχουν σχέση με την ιστορία, την επικαιρότητα φυσικά, αλλά και περί του χριστιανισμού, όπου δίνουμε αρκετό πόνο και αποκαλύπτουμε πράγματα τα οποία ήταν μπροστά στα μάτια μας αλλά μας τα κρύβανε. Οπότε σας καλωσορίζω όλους σε ακόμα ένα επεισόδιο. Λοιπόν, έχω βάλει καταρχάς μια πρώτη ο Βαγγέλης. Έχω βάλει λοιπόν παιδιά μια πρώτη ψηφοφορία, όπως βλέπουμε πάνω, που περνούσαν καλύτερα οι γυναίκες στην αρχαία Ελλάδα, στην Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, καλά και γιοντα χαμός, στην Ιουδαία η οποία είναι το σημερινό Ισραήλ, ή στην Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Όπως βλέπω παιδιά, μέχρι στιγμής είστε όλοι 100% στην αρχαία Ελλάδα, διότι όπως πάντα like λέει ο Δημήτρης, διότι όπως πάντα μπορεί κάποιοι να λένε διάφορα για την αρχαία Ελλάδα, να ήταν έτσι, να ήταν αλλιώς, έτσι. Εμείς πάντα κοιτάζουμε τι ίσχυε στην αρχαία Ελλάδα και τον αρχαίο ελληνικό κόσμο σε σύγκριση με τις υπόλοιπες χώρες. Εντάξει, πόσο μπροστά δηλαδή ήταν η δική μας σε σχέση με τους υπόλοιπους, διότι είναι εντελώς άκομψο και άτεχνο να συγκρίνεις το σήμερα με την αρχαία Ελλάδα και το σήμερα με την αρχαία Ιουδαία και την Φινίκη και την Παλαιστίνη. Εντάξει, το θεωρώ λίγο άδικο, διότι εφόσον όλοι λένε για την θέση της γυναίκας στην κοινωνία, πώς ήταν, ας μην βλέπουμε το πώς είναι σήμερα στην Ελλάδα ή σήμερα σε όλες αυτές τις χώρες, ας δούμε πώς ήταν εκείνη την εποχή. Εντάξει. Λοιπόν, να δω λίγο αν υπάρχει καταρχάς κάποιο σχόλιο. Όχι, δεν υπάρχει. Ο Αγγέλης λέει μόνο like. Λοιπόν παιδιά, θα το ξεκινήσω πάρα πολύ αργά. Καταρχάς τα μάτια μου σχετικά με τον Απόστολο Παύλο ξεκίνησε να τα ανοίγει πριν από πάρα πολλά χρόνια ένας άνθρωπος, όταν ακόμα υπήρχε το Audio Galaxy, το οποίο ήταν μια εφαρμογή τύπου Napster για όσους θυμάστε, όπου έμπαινες και κατέβαζες τραγούδια. Εκεί λοιπόν είχα έρθει σε μια πρώτη επαφή με έναν άνθρωπο ο οποίος έλεγε όχι μόνο για τον Παύλο, αλλά και για τον χριστιανισμό, το πόσο μένος είχε και με την αρχαία Ελλάδα αλλά και με τη γυναίκα. Λοιπόν, το πόσο μένος υπάρχει όχι μόνο στον Παύλο αλλά και γενικά στον χριστιανισμό με την γυναίκα, το καταλαβαίνουμε παιδιά από το γεγονός ότι καμία γυναίκα δεν μπορεί στην Ελλάδα και γενικά από ό,τι ξέρω στην Ορθοδοξία να γίνει ιερέας. Εντάξει, αυτό από μόνο του παιδιά δείχνει κάτι, άποψη δική μου, έτσι. Επίσης παιδιά, όπως ξέρετε, το Άγιο Όρος είναι το μοναδικό άβατο όπου απαγορεύεται να πάει γυναίκα κατά αντιδιαστολή σε σχέση με αυτό που συνέβαινε στην αρχαιότητα, που νομίζω πως ήταν ναός της Αρτέμιδος. Εντάξει, όπου δεν είναι ότι απαγορευόταν να πας στο Άθος. Εντάξει, πήγαιναν οι άντρες τότε στο Άθος, απλά νομίζω υπήρχε ένα ιερό, στο οποίο στο ιερό δεν έμπαιναν οι άντρες καθόλου, έμπαιναν μόνο γυναίκες. Μετά αυτό το πήραν, εντάξει, το έκαναν μια ελαφριά παραλλαγούλα και είπαν στον κόσμο το αφήγημα ότι είναι πλέον το περιβόλι της Παναγιάς. Πώς γίνεται να είναι το περιβόλι της Παναγιάς? Το περιβόλι της Άρτεμις είναι 1-0.
αλλά εσείς το κάνατε περιβόλη της Παναγιάς, αλλά να μην μπορούν να πηγαίνουν οι γυναίκες 2-0. Οπότε καταλαβαίνετε, αυτή είναι η πρώτη ιστορική σύγχυση που έχει γίνει και προφανώς όταν θα κάνουμε βίντεο και με τον Κοσμά θα το θίξουμε και αυτό ξανά και ξανά και μέσα από ιστορικές πηγές. Τώρα απλώς αρκούμε να τα λέω όλα έτσι σε μια πρώτη δόση, εντάξει, για να καταλαβαίνουμε γιατί μιλάμε. Δημήτρης Τατσιόπουλος. Γεια σου Δημήτρη. Καλησπέρα Γιάννη. Όταν ο Απόστολος Παύλος πήγε στην Αθήνα και μίλησε, το αποτέλεσμα ήταν να του πετάνε πράγματα και να τον κυνηγάνε. Φαντάσου δηλαδή τι έλεγε, τα υπόλοιπα δικά σου. Ναι Δημήτρη μου, θα φτάσουμε εκεί, θα ξεκινήσουμε αργά. Αν δεν βαριέστε, βάλτε κανένα. Δεν ξέρω αν έβαλε ο Δημήτρης κανένα τσίπουρο ή κανένα Jack Daniels. Βάλτε τίποτα να πιείτε, κανένα κρασάκι, χαλαρώστε. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Λοιπόν, να δώσουμε καλησπέρες στον Γιάννη τον Σπυρίδη, τον Παύλο τον Τσίπ και την Νίκη Βιτχόφ. Ο Παύλος λέει το νου σου. Ό,τι γράφει μόνο, Παύλε, ό,τι γράφει μόνο. Λοιπόν, σκεφτείτε. Τι λέει ο Δημήτρης, σκεφτείτε ότι η Εκκλησία αποδέχτηκε ότι η γυναίκα έχει ψυχή το 1500. Νομίζω πως Δημήτρη το είχαμε θίξει αυτό κάποια στιγμή. Παιδιά, κάπου εκεί μέσα πρέπει να ξεκίνησε να γίνεται η αποδοχή της γυναίκας, 1530 κάτι ή 40 κάτι, και νομίζω ότι το ψήφισαν πρώτα οι Καθολικοί. Δεν ξέρω αν... θα μας πει ο Παύλος. Δεν ξέρω αν έκαναν οι χριστιανοί παρόμοιο ψήφισμα, διότι όπως ξέρετε ίσχυε αυτό πάντα. Και αυτό είναι κάτι, παιδιά, το οποίο μου είπε ο αδερφός μου. Να δώσω καταρχάς μια καλησπέρα και στον Χρήστο τον Μαυρίδη, το φίλο μου από το Χάγκεν. Γεια σου Χριστάρα μου, ελπίζω να είσαι καλά. Ο Μπίστ λέει, παρόλα αυτά στην αρχαία Ελλάδα το σημερινό Άγιον Όρος ήταν ναός της θεάς Άρτεμις και ήταν άβατο για άνδρες, το ιερό τουλάχιστον. Ακριβώς αυτό είπα και εγώ, Μπίστ. Όντως, παιδιά, συνέβαινε αυτό το πράγμα. Ήταν δηλαδή κάτι που δεν μπορούσε να γίνει με κανέναν τρόπο. Δηλαδή δεν μπορούσε άντρας να εισέλθει στο άβατον, υποτίθεται. Ήταν μόνο για τις γυναίκες. Εντάξει. Ο Beast λέει, νομίζω ότι με πρόλαβες. Το ανέφερα πριν από λίγο. Δεν ξέρω πόσο μπροστά πάει το βίντεο μου, παιδιά. Αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Εντάξει. Λοιπόν, χάρη Χάγγεν λέει ο παπουτσής. Λοιπόν, οπότε, παιδιά, θα πω το εξής, το οποίο είναι πάρα πολύ απλό. Μου το είπε, παιδιά, ο αδερφός μου αυτό, ο μεγάλος, ο οποίος είναι στη Δράμα, ο Χάρης, ότι η λέξη man δεν σημαίνει μόνο άντρας, σημαίνει και άνθρωπος. Εντάξει, αλλά μου λέει, για να πούμε του στραβού το δίκαιο, η λέξη άντρας, εντάξει, και στα ελληνικά σήμαινε αυτό το πράγμα. Εντάξει, δηλαδή όταν στην αρχαία, και δεν ξέρω αν ισχύει και για την αρχαία Ελλάδα, ο Χάρης μου το είπε, ότι και στην αρχαία Ελλάδα αλλά και γενικά στην αγγλική γλώσσα, όταν έλεγαν π.χ. άνδρας, εντάξει, ήταν σαν να λέγανε δηλαδή άνδρας. Άνθρωπος, βλέπετε πόσο κοντά είναι το άνθρωπος με τον άνδρα. Ενώ έχουν άλλη τιμολογική ρίζα, αλλά εν πάση περιπτώσει αυτό που έχει σημασία είναι, μπορεί να λέω και βλακίες, είναι ότι οι Έλληνες, όπως και οι Άγγλοι, εξισώναν στην ουσία, παιδιά. Αυτό είναι γεγονός, παιδιά, ότι συνέβαινε. Το κάνανε όμως και οι Εβραίοι. Το κάνανε όλες, παιδιά, οι αρχαίες θρησκείες. Πάντα έπαιζε πρώτο ρόλο ο άντρας. Ωραία, πάντα. Αυτό είναι γεγονός. Γι' αυτό και οι Άγγλοι, παιδιά, όπως το τονίζω, το man που σημαίνει άνθρωπος σήμαινε και άντρας. Εντάξει. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, εκείνη την εποχή υπήρχε αυτό το πράγμα. Δηλαδή η γυναίκα να είναι σε μια δεύτερη μοίρα. Εντάξει, υπήρχε. Βέβαια, όπως σας είπα, κάπου οι γυναίκες περνούσαν καλύτερα, κάπου χειρότερα. Ο Αστέρης λέει, θέλω να πιστεύω τότε δεν είχε ηλεκτροσόκ. Όχι. Ξέρει αυτός γιατί το λέει. Γιώργος Βαρδής, γεια σου φίλε μου Γιώργο, ελπίζω να είσαι καλά. Λοιπόν, παιδιά, όπως σας είπα, ο αδερφός μου ήταν αυτός ο οποίος μου έδωσε τις πρώτες νήξεις για τον Παύλο. Και το σημερινό το βίντεο, το ξαναλέω, δεν έχει να κάνει μόνο με τον μισογυνισμό που έβγαζε ο χριστιανισμός, αλλά και ο παυλιανισμός. Διότι, παιδιά, να λέμε το στραβού το δίκαιο, δεν υπάρχει χριστιανισμός. Εντάξει, με συγχωρείτε, αν δεν είχε γεννηθεί ο Παύλος, δεν θα είχε υπάρξει χριστιανισμός με τη σημερινή του έννοια.
Αυτό πιστεύω να το καταλαβαίνετε, έτσι. Αν δεν είχε υπάρξει ο Παύλος, το κήρυγμα του Ιησού και ό,τι αυτό πρέσβευε θα είχε μείνει εκεί. Αυτός εδώ ο τρίχας, και θα σας πω σε λίγο για ποιο λόγο τον λέω τρίχα, διότι ήταν κοντός, αδύνατος, άσχημος, έχει όλα τα χαρακτηριστικά του άσχημου άντρα. Λοιπόν, αυτός εδώ, παιδιά, ήταν ο μέγας διαμορφωτής της χριστιανικής θρησκείας. Όσο και να μην το πιστεύουν κάποιοι. Είναι απίστευτο, αλλά είναι γεγονός. Αυτός εδώ ο άνθρωπος. Λοιπόν, παιδιά, πάμε λοιπόν να δείξουμε λιγάκι τι μου είχε πει βασικά ο αδερφός μου, και το οποίο πραγματικά μπορώ να πω ότι με τάραξε λίγο. Επιστολή του Παύλου προς Τιμόθεο. 2 διαλυτικά, άνω κάτω τελεία δηλαδή, 11. Η γυναίκα ας προσπαθεί να μαθαίνει την αλήθεια του Ευαγγελίου με ησυχία, χωρίς να εκτρέπεται εις πολυλογίας και θορύβους, αλλά με κάθε σεμνότητα και υπακοήν. Εντάξει, όχι τίποτα το tragic, έτσι, αλλά συνεχίζει. 2.12. Δεν επιτρέπω δε εις την γυναίκα να διδάσκει εις τας λατρευτικάς συγκεντρώσεις των πιστών, ούτε να κυριαρχεί και να εξουσιάζει επί του ανδρός, αλλά να παραμένει ήσυχος χωρίς αντιρρήσεις και θορύβους. Τώρα, σε αυτήν εδώ, παιδιά, την δεύτερη φράση, η οποία εμένα προσωπικά μου έκανε λίγο εντύπωση, μπήκα κάπου και διάβασα ότι έχει κόμμα, λέει. Πώς είναι το κλασικό, το πίστευε και μία ερεύνα, και για αυτήν τη φράση λένε πως υπήρχε πάλι ένα κόμμα, λοιπόν, και ότι και καλά άλλαζε λίγο έτσι το νόημα. Παύλος, ισχύει αυτό που λες κατά κάποιο τρόπο, εξού και το human και humanity. Ακριβώς, παιδιά, έτσι είναι. Μπράβο, Παύλε μου. Όπως καταλαβαίνετε, ακόμα και το human, εντάξει, δεν είναι woman, εντάξει, είναι human. Humanity, human. Εντάξει, οπότε είναι λογικό αυτό. Υπήρχε έτσι λίγο ένας βρασμός για την γυναίκα, λίγο τους την έδινε, δεν ξέρω γιατί τους την έδινε, η αλήθεια είναι. Και στην αρχαία Ελλάδα υπήρχαν αναφορές, να ξέρετε, για την γυναίκα, και εκεί ακόμα βρίσκουμε κάποια σκόρπια στοιχεία παράξενα, ότι λίγο έτσι την θεωρούν κάπως, και στον Πλάτωνα φαίνεται αυτό. Λοιπόν, απλά δεν ήταν καθολικής αποδοχής. Είναι παράξενο ότι ένας μεγάλος φιλόσοφος σαν τον Πλάτωνα θα μπορούσε π.χ. να γράψει κάτι υποτιμητικό για τις γυναίκες, αλλά αυτό το έλεγε π.χ. νομίζω και ο Σωκράτης, πως για αυτόν τον λόγο λέμε π.χ. κάποιον ανδρείο, εντάξει, και όχι γυναικείο. Ο ανδρείος, αυτός ο οποίος έχει, ρε παιδί μου, ηρωισμό μέσα του. Ηρωισμό έχουν όμως και γυναίκες, παιδιά, μέσα τους. Δεν είναι όλες οι γυναίκες δηλαδή ό,τι να είναι. Πολλές γυναίκες έχουν ηρωισμό. Βλέπε Vikings, εντάξει, πολλές γυναίκες των Vikings, έτσι, μπορούσαν να τα βάλουν άνετα με οποιοδήποτε άντρα. Και το ανάλογο ακριβώς και στην αρχαία Ελλάδα. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε τι λέει ο Σπυρίδης. Εκτός από την εποχή των Αμαζόνων, βέβαια, αυτό είναι ένα πολύ άλλο κομμάτι. Πολύ άλλο κομμάτι, και μέχρι και σήμερα στην Αφρική υπάρχει αυτό. Λοιπόν, ο Βαγγέλης λέει, μπερδεύτηκα σήμερα ή αύριο είναι το live, λέει. Σήμερα είναι το live. Λοιπόν, καλησπέρα καταρχάς και στον Πάνο. Ο Γιάννης λέει, αυτό το λέει και ο Διόδωρος ο Σικελιώτης, για την εποχή των Αμαζόνων αναφέρεται, ακριβώς. Λοιπόν, παπουτσής, εδώ στα χωριά λένε ότι έχει ένα παιδί και μια κόρη. Αυτό δεν το έχετε παρατηρήσει, που το λένε, έχει ένα παιδί και μια κόρη. Μόλις τώρα το ακούσατε, έτσι. Αυτό, παιδιά, είναι απόρρια από πάρα πολύ παλιά. Εντάξει, από πάρα πολύ παλιά ισχύει αυτό. Λοιπόν, θα προτιμούσα να πάω σε κάνα μοναστήρι των Σαολίν παρά στο Άγιο Όρος. Τι να κάνω εκεί, λέει ο πνευματικός ταξιδιώτης. Νομίζω πως και εγώ θα προτιμούσα το ίδιο, αγαπητέ μου ταξιδευτή, διότι πραγματικά εκεί θα μάθεις και κάτι. Βέβαια θα μου πεις και στο Άγιο, παιδιά, να μην λέμε τώρα ό,τι να είναι μεταξύ μας, και στο Άγιο Όρος, επειδή, παιδιά, υπάρχουν πάρα πολλοί ασκητές. Εγώ, όπως βλέπετε, παρόλο που είμαι ένθερμος μαχητής εναντίον
της Εκκλησίας. Αυτά τα φοράω, να ξέρετε, και κάποιος θα τα δει και θα πει «Ο θετικός κηρύττει ένα σωρό πράγματα εναντίον του χριστιανισμού και τα φοράει». Τα φοράω μόνο, προσέξτε, μόνο από σεβασμό για τους ασκητές, για κανέναν άλλο λόγο. Και το ξαναλέω, δεν πιστεύω ούτε στις προφητείες των ασκητών ή των μοναχών. Το τονίζω αυτό. Απλά και μόνο σέβομαι τον ασκητισμό σαν έννοια. Πώς δηλαδή? Όχι διότι θα πας και θα σου πει ότι μόνο ο χριστιανισμός είναι η αληθινή θρησκεία. Όχι. Τους σέβομαι σαν βραχμάνους. Πώς να σου το πω? Δηλαδή πεινάνε, κρυώνουν, εντάξει, και επιμένουν σε να ζουν σε πολύ άθλιες συνθήκες και φτάνουν σε πολύ μεγάλη ηλικία και προσπαθούν και αυτοί με τον δικό τους τρόπο να καταφέρουν διάφορα πράγματα. Εντάξει, και να βοηθήσουν τον κόσμο. Κάποιοι μάλιστα λένε πως ο λόγος που η Θεσσαλονίκη ακόμα αντέχει και κρατάει είναι λόγω του Αγίου Όρους. Και αυτό ισχύει, παιδιά, για ολόκληρη την Βόρεια Ελλάδα. Εντάξει, διότι πηγαίνουν πάρα πολλοί άνθρωποι εκεί και παίρνουν καλές γνώμες από αυτούς τους ανθρώπους. Αυτό δεν μπορούμε, παιδιά, σε τίποτα να το αρνηθούμε. Αλλά και πάλι σας λέω πως εγώ είμαι πάρα πολύ μεγάλος αρνητής του χριστιανισμού με οτιδήποτε αυτός έχει να κάνει, εκτός από τον ασκητισμό και τις διδαχές του, διότι, παιδιά, αυτοί οι άνθρωποι, όπως ξέρετε, δεν πληρώνονται. Ενώ οι παπάδες πληρώνονται. Θα μου πεις άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Για μένα προσωπικά, ναι. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Από εκεί και πέρα σας το ξαναλέω πως σαν θρησκεία για μένα δεν μου έχει δώσει ποτέ τίποτα. Δυστυχώς, διότι αυτοί που με ξέρουν, όπως ο Παυλάρας που είναι μέσα και ο Χρήστος Μαυρίδης, ξέρουν πάρα πολύ καλά τι εννοώ και για ποιο λόγο έγινα έτσι. Δεν έγινα τυχαία έτσι. Δεν έγινα τυχαία έτσι. Δεν ξύπνησε μια μέρα δηλαδή ο θετικός και είπε «Αχ, ωραία, τι κάνουμε, απαρνούμαστε τη θρησκεία». Όχι, έκατσα, διάβασα, σκέφτηκα, εντάξει, διαλογίστηκα και πήρα τις αποφάσεις μου. Γι' αυτό και λέω, ο καθένας κάνει ό,τι ακριβώς νομίζει. Πάμε. Το όνομα του χριστιανού Απόστολου Παύλου πρώτου οράματος ήταν Σαούλ. Λοιπόν, Σαούλ, τι με διώκεις? Στα εβραϊκά Σαούλ σημαίνει αυτός που ερωτήθηκε ή αυτός που ζητήθηκε. Λοιπόν, Στέλιος Μανουσάκης. Γεια σου καταρχάς, Στέλιο Μανουσάκη. Τι έχεις να πεις για τους κρονιολάτρες? Θα τα πούμε σε επόμενο επεισόδιο, πολύ μεγάλη κουβέντα. Υπήρχε κρονιολατρία σε όλη την αρχαία Μεσόγειο, Στέλιο μου, και το έχουμε αφήσει για επόμενο βίντεο. Έχουμε κάνει ένα βίντεο για τον Κρόνο και την ετυμολογία του, για όποιον θέλει να το δει. Εντάξει, τι σημαίνει δηλαδή Κρόνος, τι σήμαινε. Είναι ένα βίντεο γύρω στα 35 λεπτά. Υπήρχε κρονιολατρία και υπήρχε και ανθρωποθυσία. Αλλά θα μείνει αυτό για άλλο επεισόδιο, διότι είναι πάρα πολύ μεγάλο θέμα, Στέλιο. Πολύ μεγάλο θέμα. Κανακάρης, τελικά ο Εβραιοχριστιανισμός και οι Μουσουλμάνοι έχουν πολλά κοινά όσον αφορά στην υποδούλωση της νόησης της γυναίκας. Αλέξανδρε, ξεκάθαρα. Και ο λόγος που γίνεται αυτό είναι επειδή είναι δύο θρησκείες οι οποίες φοβούνται την γυναίκα. Και οι μεν και οι δε. Ούτως ή άλλως έχουν βγει από την ίδια μήτρα, η οποία είναι ο Ιουδαϊσμός. Εντάξει, είναι πνευματικά ξαδέρφια. Ο χριστιανισμός και το Ισλάμ, ασχέτως αν δεν το παραδέχονται, ασχέτως αν κάποιοι δεν θέλουν να αποδεχτούν το Κοράνι, το έχω εδώ. Το Κοράνι το έχω. Λοιπόν, και έχω διαβάσει αρκετά. Ασχέτως αν κάποιοι λοιπόν δεν θέλουν να παραδεχτούν ότι πρόκειται για ξαδερφάκια, διότι σκέψου μόνο το εξής, Αλέξανδρε, ότι το Κοράνι αποδέχεται τον Ιησού σαν προφήτη. Εντάξει, αποδέχεται τον Ιησού σαν προφήτη του και τον Αβραάμ. Απλά επειδή έπρεπε να τους φέρουν βόλτα με κάποιον τρόπο, έπρεπε να πούν ότι ο δικός μας τους ξεπέρασε, ο Μωάμεθ. Εντάξει, ο δικός μας τους ξεπέρασε. Και για να πω του στραβού το δίκαιο, παιδιά, ο Μωάμεθ έχει πάρα πολύ καλές διδαχές. Εγώ, επειδή είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος αποδέχομαι τον μυστικισμό, κάποια στιγμή θα πούμε και για τα καλά των διδαχών του Ιησού και για τα καλά των διδαχών του Μωάμεθ, διότι έχουν πολύ καλά στοιχεία για όποιον θέλει να επωφεληθεί μυστικιστικά. Εντάξει, τι κάνει, παιδιά? Ο μυστικισμός σε βοηθάει να αποδέχεσαι τους πάντες. Όλοι είναι μέρος του όλου, του συνόλου, και όλοι παίζουν τον δικό τους ρόλο. Εντάξει, όλοι.
Λοιπόν, ποιος έχει σειρά? Ο Αστέρης. Κάτσε λίγο γιατί έφυγε. Απορία. Από πότε εμφανίστηκε με μια γυναίκα οι χριστιανοί? Οι αρχαίοι δεν ήταν με πιο πολλές γυναίκες? Εννοεί το να πηγαίνεις μόνο με μια γυναίκα, να κάνεις δηλαδή γάμο μόνο με μια γυναίκα. Αυτό νομίζω πρέπει να ήταν. Καταρχάς δεν ξέρω για τους αρχαίους αν ήταν πολύ παντρευόμενοι, πολύ γαμικοί. Ξέρω σίγουρα όμως ότι κάτι, όλο και κάτι πρέπει να έπαιζε. Υπήρχε όμως ένας ψηλοθεσμός ότι είχες γυναίκα και στην αρχαιότητα. Δεν ξέρω αν ήταν πολύ γαμικοί οι αρχαίοι με την έννοια ότι είχαν 2-3 γυναίκες μέσα στο σπίτι. Δεν νομίζω. Δεν το έχω συναντήσει κάπου. Λοιπόν, εσύ που προσωπικά πιστεύεις, μου λέει ο Στέλιος ο Μανουσάκης? Αγαπητέ μου Στέλιο, δεν πιστεύω πουθενά. Πιστεύω στο ελληνικό το ιδεώδες. Πώς είναι οι βουδιστές, οι οποίοι δεν είναι θρησκεία και έχουν την οχταπλή ατραπό, δηλαδή έχουν το οχταπλό μονοπάτι και το ακολουθούν. Έτσι είμαι και εγώ, έχω κάποιες ηθικές αξίες και τις ακολουθώ και βασίζομαι πάνω σε αυτές. Αν με ρωτήσεις όμως τι με τραβάει, θα σου πω ότι με τραβάει ο μυστικισμός. Αστρικά ταξίδια, αστρικές προβολές, μετενσάρκωση, Πυθαγόρας, Αιγύπτη, εντάξει, λατρεία του Όσιρη, του Σύριου, πράγματα ψιλοφευγάτα, τα οποία θα τα πούμε άλλη φορά. Ο κύριος Γιώργος Αποστολόπουλος, τα σέβη μου. Ένας παλιός ελληνικός εκδοτικός οίκος, εκδόσεις Δίβρη Πετρακόπουλος, είχε μεταφράσει και εκδώσει πριν 30 χρόνια το βιβλίο του Ρόμπερτ Αμπιλάιν, «Η μυστική ζωή του Αποστόλου Παύλου». Ρόμπερτ Αμπιλάιν, να δω λίγο αυτός. Λοιπόν, κύριε Γιώργο, Ρόμπερτ Αμπιλάιν, για όσους δεν το έχουν το βιβλίο, αυτό είναι το βιβλίο το οποίο πρέπει, παιδιά, να διαβάσετε όλοι. Αυτό εδώ. Εντάξει, το βλέπετε? Αυτό είναι το βιβλίο που τα λέει όλα, κύριε Γιώργο. Όπως και αυτό φαντάζομαι το οποίο λέτε τώρα εσείς, «Η μυστική ζωή του Απόστολου Παύλου». Εδώ μέσα γίνεται το απόλυτο ξεκαθάρισμα το πώς δημιουργήθηκε ο χριστιανισμός και το πώς παραφράστηκαν τα εβραϊκά, πώς παραφράστηκαν από κάποιους τα εβραϊκά και μπήκαν μέσα ένα σωρό άλλες λέξεις, εντάξει, και δημιούργησαν μια θρησκεία από το πουθενά. Άλλα πράγματα συνέβαιναν και άλλα πράγματα έγραψαν. Εντάξει, άλλα πράγματα έγιναν, άλλα πράγματα αναφέρονταν στα εβραϊκά και αλλιώς τα μετάφρασαν οι μεταφραστές. Γιατί? Διότι οι Έλληνες, οι οποίοι ζούσαν εξαθλιωμένοι, όμως ήταν σαν γλώσσα πολύ δυνατή, έπρεπε με κάποιον τρόπο να αποδεχτούν την διδασκαλία του Παύλου. Και ο μοναδικός τρόπος για να το κάνουν αυτό, εφόσον ήταν εξαθλιωμένοι και μέσα στη φτώχεια επί ρωμαϊκής κατοχής, έπρεπε να γίνει έτσι, μέσω ψευτοελπίδας και παραποίησης των όσων είχαν γράψει για τον Χριστό. Πάμε. Ο Σάβλος δίωκε τους χριστιανούς. Βαρδής, αν δεν κάνω λάθος, υπήρξε εποχή στην αρχαία Ελλάδα όπου ήταν μητριαρχικές κοινωνίες, χωρίς να υποεβάζεται φυσικά η θέση του άνδρα, όπου η ονομασία συγγενεύει με τη λέξη Ανδρεία. Αγαπητέ μου Γιώργο, αυτό εννοείται. Να μην λέμε όμως μόνο συνέχεια για την Κρήτη. Εγώ πιστεύω πως και οι νησιώτες ήταν έτσι, Κυκλαδίτες και Αιγιοπελαγίτες. Πιστεύω πως και σε άλλες περιοχές της Ελλάδας πρέπει να υπήρχε. Δεν ξέρω καθόλου. Έχω μια υπόνοια για τους πελασγούς. Για τους πελασγούς έχω μια υπόνοια ότι ήταν και αυτοί ψιλομητριαρχικοί και ότι μετά με την άφηξη των Μικηναίων λίγο άρχισε να χαλάει αυτό. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε. Νομίζω. Μπίστ. Προσωπικά βλέπω πολλούς σημερινούς Έλληνες να φοράνε σταυρό και να νομίζουν ότι είναι ένα σύμβολο αγάπης. Κάθε άλλο παρά. Απλά παίζει ρόλο πώς το ερμηνεύεις. Συνεχίζει. Ενώ στην πραγματικότητα είναι ένα σύμβολο πάνω στο οποίο βασάνιζαν και σκότωναν με πολύ βίαιο τρόπο τους πραγματικούς Έλληνες. Λοιπόν, και όταν τους το λέω με κοιτάνε σαν εξωγήινο. Εντάξει, έτσι ακριβώς όμως είναι. Λοιπόν, ο Στέλιος λέει το προηγούμενο καλοκαίρι ότι άφησε τον χριστιανισμό. Η Ειρήνη Παπαγεωργίου.
Γεια σου καταρχάς Ειρήνη, νομίζω πρώτη φορά σε βλέπω, όπως και τον Τζιμ Παπά, γεια και στους δύο. Και οι παπάδες με το παλιό ημερολόγιο δεν πληρώνονται που βρίσκονται σε χωριά συνήθως. Ούτε αυτό το ήξερα, αγαπητή μου Ειρήνη. Μπράβο που μου το λες. Εναντίον της ψευτιάς είμαστε, γιατί η Εκκλησία έχει χρήματα και κίνητα να ξεχρεώσει 2 φορές την Ελλάδα, ακόμα και αν δεν έχει την ικανότητα να ξεχρεώσει 2 φορές την Ελλάδα. Εν τούτης να ξέρεις, αγαπητή μου Ειρήνη, ότι συγκεντρώνει από πάντα τα χρήματα των Ελλήνων και οι Έλληνες πηγαίνουν και τους τα δίνουν. Εντάξει, πρόκειται για αφέμαξη της ελληνικής κοινωνίας. Εντάξει, και για ποιο λόγο το κάνουν το ξέρουν αυτοί. Πάλι το ίδιο, πουλάνε πίστη, πουλάνε με τα θανάτια ελπίδα, διαβάστε το. Λοιπόν, με τα θανάτια ελπίδα και ξέρουν τι κάνουν. Διαβάστε το. Διαβάστε το. Εντάξει. Πόσο έχει? Πόσο να έχει? Να έχει 15? Κάπου τόσο να έχει. Έχει γράψει πολλά φευγάτα ο Καλογεράκης, αλλά το συγκεκριμένο είναι πολύ δυνατό. Λοιπόν, πάμε λίγο. Τζιμ Παπάς. Πού είναι ο Τζιμ Παπάς? Πού είσαι ρε φίλε, σε έχασα. Ινδουισμός και Βουδισμός δημιουργήθηκαν από αρχαίους Έλληνες φιλοσόφους. Είναι οι θρησκείες που έχουν διατηρήσει τα αρχαιοελληνικά σύμβολα. Νομίζω πως έχουν και δικά τους στοιχεία. Δημήτρη, αν καταλαβαίνουν το Δημήτρη στο Τζιμ, έχουν και δικά τους πολλά στοιχεία μέσα. Εννοείται, ειδικά οι Βέδες. Διότι μην ξεχνάς ότι οι Βέδες είναι σαν την Ηλιάδα περίπου. Αυτά που περιγράφουν, ειδικά η Ring Βέδα, έχουν πνευματική συγγένεια με την Ελλάδα. Κάποια στιγμή πρέπει να είχαν διασταυρωθεί οι Έλληνες με τους Ινδούς, παιδιά. Δεν τα λέει όμως αυτά κανένας. Κάποια στιγμή οι Έλληνες με τους Ινδούς είχαν διασταυρωθεί. Άσε τι λένε, πριν το Μεγάλο Αλέξανδρο. Πριν. Και να μην σας πω και πριν την Τρία. Πριν την Τρία. Και το έχω πει και στην Γεωργία, την Ακοπούλου, παιδιά. Που με ακούτε συνέχεια να λέω συγκεκριμένα ονόματα. Γεωργία Νακοπούλου, Αποστολόπουλος Γιώργος, εντάξει, Παπουτσής Δημήτρης, Βαγγέλης Μαργαρίτης, Nobody. Γιατί λένε στοχευμένα πράγματα. Λοιπόν, όλοι αυτοί λοιπόν, ειδικά όμως η Γεωργία, μου έχει πει ότι δεν υπάρχει, μου λέει, Ινδοευρωπαϊσμός. Υπάρχει όμως, μου λέει, ίσως, όπως το λέω και εγώ αυτό, Ελληνοινδικός πολιτισμός, ο οποίος χάθηκε. Λοιπόν, πάμε λίγο. Ωραία παρατήρηση το Τζιμ Παπά. Πολύ ωραία παρατήρηση. Αστέρης, ο Παπάς δεν είχε μισθό μέχρι το 1980. Έπαιρναν τα κτήματα της εκκλησίας ενιαίο μισθολόγιο, ό,τι είχε κάθε εκκλησία. Ενοικιάσεις. Όχι. Δεν είναι έτσι. Επί τουρκοκρατίας, μέχρι να απελευθερωθούμε τουλάχιστον, και δεν ξέρω και μετά τι έκαναν, ξέρω σίγουρα ότι απολάμβαναν πάρα πολλά προνόμια, εντάξει, και είχαν τρομερά έσοδα. Πάμε. George Caps. Γεια σου φίλε μου George, νομίζω και εσύ πρώτη φορά στο κανάλι γράφεις. Λογικό ο χριστιανισμός να έχει και κάποιες καλές διδαχές, αφού έχει κλέψει πολλά στοιχεία του ελληνισμού, μπράβο σου. Ενώ πολλά από αυτά τα έχει αλλοιώσει σε βαθμό αηδίας, επίσης μπράβο σου. Το έχω πει παιδιά 200 φορές, ο Χριστός πουθενά δεν φαίνεται να λέει κάτι για την αρχαία Ελλάδα. Εκτός από μία φράση, Ελλάς γαρμόνι και τα λοιπά, που λέει θείον ουράνιον βλάστημα και όλα αυτά, δεν δείχνουν οι συγγραφείς των Ευαγγελίων πουθενά αλλού να κάνει αναφορά ο Ιησούς στον Πλάτωνα, στον Αριστοτέλη, στον Ηράκλειτο. Γιατί μάλλον δεν τους είχε διαβάσει καν. Ήταν αγράμματος ο Ιησούς, παιδιά. Αποκλείεται, γι' αυτό σας λέω λίγο, βαρέστε μια το κεφάλι σας έτσι λίγο να ξυπνήσετε. Αποκλείεται να είχε διαβάσει κάτι και να μην το είχε πει. Άρα, εφόσον αποδειχθεί ότι υπήρξε ιστορικά, καταλαβαίνουμε ότι μάλλον πρόκειται για αγράμματο άνθρωπο, παιδιά, όχι για θεάνθρωπο. Όταν λέμε θεάνθρωπο, εννοούμε κάποιον που έχει πανγνωσία
Πού είναι λοιπόν η μεγάλη γνώση του Ιησού? Εδώ δεν ήξερε καν τους Έλληνες φιλοσόφους. Καταλαβαίνετε ρε τι λέω? Μιλάμε για τριαδική θεότητα. Πατήρ, Υιός και Άγιο Πνεύμα. Ενσαρκώθηκε μέσω του Θεού υποτίθεται. Και ήρθε στη γη. Όπως και να ήρθε στη γη. Πατήρ, Υιός και Άγιο Πνεύμα. Πουθενά θηλυκό στοιχείο. Πουθενά θηλυκό στοιχείο. Και θα έρθουμε και στον Παύλο σε λίγο. Αφού πρώτα καλύψω όσα λέτε, θα συνεχίσουμε και με τον Παύλο. Πατήρ, Υιός, Άγιο Πνεύμα. Γυναίκα, Ιοκ. Γυναίκα, Ντενέκη. Γυναίκα, Ντενέκη. Εντάξει, γιατί δεν έχει γυναίκα? Εντάξει, γιατί δεν τέλει. Μίσος και ζήλια. Εντάξει, δείτε τα αρχαία ελληνικά αγάλματα, πώς τις παρουσιάζουν, κομψές, αριστοκράτισσες, περιποιημένες, βαμμένες, γιατί τα αρχαία αγάλματα ήταν όλα βαμμένα, δεν ήταν άσπρα, ακόμα με πληροφορία. Λοιπόν, είμαστε ήδη στο 3-0. Είμαστε ήδη, 3-0. Για όσους μετράνε, 3-0. Με αυτό που είπα μόλις τώρα, Πατήρ, Υιός και Άγιο Πνεύμα. Θηλυκό πουθενά. Βάλανε κάποια στιγμή την Παναγία, αλλά δεν ανήκει στην τριαδικότητα. Οπότε, το ξαναλέω. Γιατί δεν ήξερε ο Χριστός για τους Έλληνες φιλοσόφους, αφού είναι Θεός? Γιατί δεν είπε και όπως έλεγε ο Πλάτωνας, και όπως έλεγε ο Αριστοτέλης, και όπως έλεγε ο Επίκτητος, και όπως έλεγε... Εντάξει, πιστεύω να καταλαβαίνετε. Είναι πάρα πολύ απλό να αρνηθείς την θεϊκή του υπόσταση όταν ακούς τον Καραγιαννίδη. Και όταν σου λέει ο Καραγιαννίδης κάτι πάρα πολύ απλό. Δεν είχε γνώσεις. Θέλετε και ακόμα ένα στοιχείο? Θα πούμε ακόμα ένα στοιχείο. Δεν άφησε ούτε ένα φάρμακο. Θεράπευε. Έκανε αναστάσεις νεκρών. Φάρμακα, γιοκ. Κάτι που να άφησε στην ιατρική? Τίποτα. Κάτι που να άφησε ο Παύλος? Κάτι που να άφησε κάποιος άλλος Άγιος στην ανθρωπότητα ως παρακαταθήκη? Κάποια αληθή συγκεκριμένη του Παΐσιου? Κάτι που να το κάναν μόνο αυτοί? Κάτι ρε παιδί μου, θα μου γράψετε κάτι? Γράψτε μου κάτι, γιατί εγώ δεν ξέρω να έχουν αφήσει κάτι αυτοί όλοι. Δεν άφησαν τίποτα. Τίποτα. Πάμε λοιπόν. Γιάννη, για ανέφερε την Ζαν Ντάρκ που κάηκε ζωντανή επειδή την θεωρούσαν ότι ήταν ειδωλολάτρησα και μιλούσε με τον σατανά. Από και καλά χριστιανούς κάηκε. Εγώ ξέρω ότι την Ζαν Ντάρκ την εκθιάζουν οι Γάλλοι και την έχουν σχεδόν σαν την Παναγία. Έτσι. Λοιπόν, θα το δούμε αυτό σε άλλη φορά. Για την Ζαν Ντάρκ, και πολύ ώρα που το έθιξες, για την Ζαν Ντάρκ θα μιλήσουμε στο μέλλον. Πάμε λίγο με τον Τζιμ. Και οι Αιγύπτιοι ή το Κρήτες με τελευταία την Ελληνίδα Κλεοπάτρα. Για να είναι οι Αιγύπτιοι οι Κρήτες θα πρέπει να είναι και τα ιερογλυφικά κρητικά. Ξέρεις. Το έχω σκεφτεί αυτό, να ξέρεις, Τζιμ. Το έχω σκεφτεί πάρα πολλές φορές και με βασανίζει πάρα πολύ η Κρήτη και η Αίγυπτος. Υπάρχει σύνδεση, αλλά εγώ θέλω να το αποδείξω. Άστορα μεταξύ μας. Εγώ θέλω να βρω κάτι συνταρακτικό. Θέλω να βρεθούν ιερογλυφικά π.χ. στην Κρήτη. Δέλατε που μόνο ο δίσκος της Φεστού υπάρχει. Λοιπόν, δεν ήταν πολύ ωραίο? Το βαστάμε για άλλη φορά αυτό. Λοιπόν, πάμε λίγο παραπέρα. Γρηγόριος Δέλτα, γεια σου αδερφέ. Έχασες αρκετά, θα έλεγα, στιγμιότυπα. Λοιπόν, αν θες το βλέπεις μετά από την αρχή. Είπαμε ήδη αρκετά πράγματα. Ο Βαρδής λέει: βλέπε το πάνθεον των αρχαίων Ελλήνων 6 θεοί και 6 θεές. Ναι, αλλά αυτό να ξέρεις έγινε σταδιακά. Πούντος.
Λοιπόν, το Πάνθεον, αγαπητέ μου Γιώργο, έγινε σιγά σιγά σταδιακά. Βάζαν οι μη θεοί, οι ήρωες εκεί λίγο. Ο Ηρακλής, θέωση, τον βάλαν τον Ηρακλή, βγάζουν κάποιον άλλον, Διόνυσος, έτσι. Και τα είχαν και αυτοί λίγο έτσι ψιλομπερδεμένα. Λοιπόν, αλλά ναι, ότι μετά τους Μικηναίους αρχίζει και γίνεται μια 6-6 εξίσωση, γίνεται. Πάμε. Ο Παπουτσής λέει μόνο 21 like. Είναι λογικό αυτό. Δεν τους αρέσει το σημερινό το θέμα, αλλά σημασία δεν έχει να σας αρέσει το σημερινό το θέμα. Σημασία έχει αυτά που λέω να είναι καλά. Αν είναι καλά, πατήστε το κουμπί. Μπας και ο αλγόριθμος πετάξει το βίντεο. Αν δεν το πατήσετε και λέω μπουρδες, όντως λέω μπουρδες. Αν όμως δεν λέω μπουρδες και συμφωνείτε, αν όχι στα 10 δέκατα και στα 8 δέκατα, ναι, κάντε like, λέει ο Παπουτσής. Πάμε. Μοναξιάς, γεια σου φίλε Τάσο, πρώτη φορά στο κανάλι ο Τάσος. Όλες οι μονοθεϊστικές θρησκείες έχουν έναν σκοπό, την υποδούλωση του ανθρώπου και την αποξένωση από τον ανώτατο εαυτό του, γιατί ξέρουν ότι ο Έλλην δεν προσκυνά, Έλλην πολεμιστής του φωτός. Μακάρι να είχαν μείνει κάποια πράγματα, Βαγγέλη, δυστυχώς όμως δεν έχουν μείνει και από τα δικά μας τα μυστικά. Και η Φυσιά Athens, καλό θα κάνετε εσείς που δεν πιστεύετε στον Ιησού Χριστό. Ναι, τι θα κάνουμε καλό? Δεν μου το λέει αυτό η Κηφισιά, το άφησε εκεί. Καλά κάνουμε και δεν πιστεύουμε στον Ιησού Χριστό, γιατί εμείς, να σου πω την αλήθεια, έχουμε μπόλικους Έλληνες να πιστέψουμε. Δεν χρειαζόμαστε τους Εβραίους, όπως και οι Εβραίοι δεν χρειάζονται τους Έλληνες. Αλήθεια, παιδιά, αυτό μου το λέει αδερφός μου. Πάρτε μια αναπνοή. Αυτό που θα σας πω τώρα θα σας συνταράξει στη θέμελα. Έτοιμοι? Να δω να πέφτουν τα like βροχή. Το έχουμε? Πάμε. Οι Τούρκοι, οι μεγαλύτεροι εχθροί της Ελλάδας, πιστεύουν περισσότεροι από αυτούς στο 12ο και λατρεύουν περισσότερο την ελληνική μυθολογία από τους Εβραίους. 4-0. Φάτε την. Ακόμα μία. Να το ξαναπώ. Οι Τούρκοι έχουν περισσότερη τρέλα και πόρωση με τον 12ο, με την ελληνική μυθολογία και με την ελληνική μυσταγωγία από ό,τι έχουν, εντάξει, οι Εβραίοι. Και σας το ξαναλέω, διότι οι Εβραίοι έχουν τα δικά τους πράγματα και δεν τους ενδιαφέρουν οι άλλοι. Καλησπέρα και στον CK και στην Φιλιό. Εντάξει παιδιά, οι Εβραίοι έχουν τα δικά τους. Σκεφτήκατε ποτέ για ποιο λόγο, ας πούμε, οι Εβραίοι δεν έχουν π.χ. Τι να πω ρε παιδιά, τον πλατωνισμό, τον αριστοτελισμό. Εμείς γιατί να έχουμε χριστιανισμό ή την θρησκεία του Ιησού? Γιατί? Επειδή ξεπέρασε σε φιλοσοφία τους Έλληνες? Για απαντήστε μου λίγο να δω. Λοιπόν, Κανακάρης, πραγματικά συμφωνώ με αυτό με τον Σταυρό, μου κάνει και εμένα εντύπωση ένα αντικείμενο που υπήρξε στο αντικείμενο του πόνου και της υποδούλωσης του ανθρώπου με τον χειρότερο βάναυσο τρόπο να είναι αντικείμενο λατρείας. Δεν σταυρώθηκε παιδιά μόνο ο Χριστός. Εντάξει, οι Ρωμαίοι σκότωναν πάρα πολύ κόσμο. Πάρα πολλούς και μάλιστα ο Σταυρός ήταν καθημερινό φαινόμενο. Πάμε. Επόμενο. Ο μόνος Χριστός που πέρασε από τη γη λέτε πως είναι ο Απολλώνιος Τιανίας, το λέει ο Γιώργος Σοβαρδής. Υπάρχει πολύ μεγάλο ενδεχόμενο να έγινε αντιγραφή. Θα τα πούμε και αυτά επίσης. Λοιπόν, Αστέρης. Λοιπόν, μήπως δεν ήταν κανείς Θεός για χριστιανοί, για μουσουλμάνοι και είναι σκέτη απάτη για υποταγή των λαών? Αυτό θα το απαντήσετε εσείς. Αφήνεις πάρα πολλά κενά σε αυτά που λες. Μπορώ πάρα πολύ εύκολα να σε απαντήσω, απλά δεν έχω μικρόφωνο και γραπτός δεν μπορώ και πολύ τώρα, λέει ο Παύλος. Μπορεί να αφήνω κενά, αλλά τα πράγματα είναι πασιφανέστατα τουλάχιστον για μένα προσωπικά, διότι το έχω πει πάρα πολλές φορές ότι κάποια πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολο να τα αρνηθεί κάποιος. Πρέπει να τα πιστεύεις για να τα πιστέψεις, Παύλε. Αν τα πιστεύεις, ναι, θα τα πιστέψεις. Είναι λογικό αυτό. Αν όμως έχεις κριτικό μυαλό
και λίγο έτσι βλέπεις αλλιώς τα πράγματα, λοιπόν, εκεί αλλάζει αυτό. Π.χ. για τους Εβραίους δεν μπορείς να μου απαντήσεις ότι λατρεύουν την Ελλάδα ή την αρχαία Ελλάδα. Εμείς όμως λατρεύουμε τους Εβραίους. Και εγώ προσωπικά, να σας πω την αλήθεια, χέστηκα για το τι πιστεύουν στο Ισραήλ. Προσωπική μου γνώμη. Πάμε. Ο Καλογεράκης είχε πει ότι ο Χριστός ήταν Απολώνιας Διανέας. Το πιστεύουν πάρα πολύ αυτό, Τζιμ. Λοιπόν, ενώ ο ταξιδιώτης λέει ότι υπάρχουν προηγούμενες και επόμενες ζωές μέσω του υλικού σώματος που απλά φεύγει και το ενεργειακό και το αιθερικό σώμα, από ό,τι καταλαβαίνω. Λοιπόν, ο Χρήστος λέει σε λίγο θα μας πεις ότι είναι και ψέμα ότι άνοιξε η Ερυθρά θάλασσα για να περάσει ο δικαιούχος λαός και γελάει. Λοιπόν, επειδή ξέρω τον Χρήστο, πόσο ειρωνικά το λέει αυτό και επειδή με ξέρει πάρα πολύ καλά, τι εννοώ. Λοιπόν, παιδιά, να πούμε λίγο κάτι, να βάλουμε λίγο μια ανωτελεία, να πιει ο θετικός λίγο νεράκι. Θα σας πω λίγο κάτι, έτσι. Λοιπόν, ακούστε. Γιατί δεν ανοίγουν, Χριστάρα μου, γιατί δεν ανοίγουν στην εποχή μας ερυθρές θάλασσες? Γιατί δεν ανοίγουν... Θα πάθω έφραγμα, παιδιά, δεν γίνεται αυτό. Γιατί δεν ανοίγουν σήμερα στην εποχή μας ερυθρές θάλασσες, έτσι, για να περάσουν π.χ. οι Ουκρανοί. Γιατί δεν υπάρχει, παιδιά, ένα σύννεφο τώρα να πάρει τους Ουκρανούς, που είναι και Ορθόδοξοι Χριστιανοί εξάλλου, και να τους μεταφέρει με ένα πουπουλένιο σύννεφο κάποιος Άγιος στην Ελλάδα και στην Ευρώπη? Γιατί, παιδιά? Γιατί δεν υπάρχει τίποτα από όλα αυτά. Ήταν παραμύθια για μπούφους, για ανθρώπους που πονούσαν, που πεινούσαν και που δεν είχαν στον ήλιο μοίρα λόγω της ρωμαϊκής κατοχής. Πάμε, Παυλάρας. Γι' αυτό σου λέω πάντα ότι από κοντά και είσαι λίγο δύσκολα. Είσαι εσύ ένας. Λοιπόν, η Θεή είναι πολύ απλώς, το 12 είναι αριθμός πληρότητας. Έχουμε, παιδιά, τεράστιο guest star. Λοιπόν, μπήκε, παιδιά, ο Κοσμάς στο live μας. Μπρο, αν διαβάσεις τα άπαντα του Ερμού Τρισμέγιστου θα δεις ότι το 50% του χριστιανισμού είναι κλεμμένο από εκεί και το άλλο 50% από τον ελληνισμό μας λέει, παιδιά, ο Κοσμάς, με τον οποίο, όπως σας είπα, έχουμε τηλεφωνική επικοινωνία και σκοπεύουμε να κάνουμε πολύ σύντομα ένα παρόμοιο τέτοιο live. Ακριβώς έτσι είναι, παιδιά. Λοιπόν, όσοι δεν ξέρετε, βασικά θα σας πω ότι όσοι με ξέρετε και με έχετε και στο Viber, για μπείτε δείτε λίγο τι όνομα χρησιμοποιώ στο Viber. Όσοι έχετε το τηλέφωνο μου το κινητό, Μαυρίδη, Χρήστο και οι υπόλοιποι, λοιπόν, θα δείτε και θα μου πείτε. Θα δείτε και το όνομα και θα δείτε και την εικόνα ποια είναι και θα καταλάβετε τι λέει, παιδιά, ο Κοσμάς για τον Θωθ, τον Ερμή τον Τρισμέγιστο. Εντάξει, αρχαία Αίγυπτος, μυστηριακές σχολές, ελληνοαιγυπτιακή απόκριφη γνώση, φευγά τα πράγματα. Πάμε, επόμενα επεισόδια. Δεν έχεις άδικο για τα ιερογλυφικά, αλλά αυτό που λέγαμε, παιδιά, πριν, σύνδεση αρχαίας Κρήτης με Αίγυπτο. Αν υπάρχει σύνδεση θα πρέπει να έχουν ιερογλυφικά και μου λέει ο Τζιμ, αλλά μην ξεχνάς ότι έχουν γίνει πολλές ανακαλύψεις, πολλές από τις οποίες έχουν κρυφτεί. Δυστυχώς, ναι, αλλά επειδή εγώ είμαι ένας πάρα πολύ τυπικός αρχαιολόγος, διότι είμαι αρχαιολόγος, μπορεί να μην είμαι στο επάγγελμα, αλλά νομίζω πως ξέρω πολλά περισσότερα από τους αρχαιολόγους, διότι λατρεύω την πέτρα, μου αρέσει η πέτρα και μου αρέσει και το χώμα, ό,τι είναι κρυμμένο από κάτω. Σε αυτό εδώ πέρα το σημείο έχω να σου πω ότι τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Λοιπόν, πάμε λίγο στον Ντάντεκ. Ουσιαστικά πήραν την παρουσίαση του αγαθού από τον Τρισμέγιστο, που το αγαθό είναι η πρωταρχική άχρονη δύναμη, ο πατέρας και δημιουργός των πάντων, και τον ταύτισαν με τον Ιησού. Λογικό, παιδιά, έτσι. Λογικό και πάρα πολύ απλό. Πάμε. Αλλά ο Τρισμέγιστος ξεκαθαρίζει ότι το αγαθό δεν μπορεί να ενσαρκωθεί στην ύλη, γιατί από τη στιγμή που θα ενσαρκωθεί δεν θα είναι πλέον αγαθό. Τι μας λέει, παιδιά, ο Κοσμάς?
για όσους ξέρουν 5 πράγματα, εντάξει, είναι ξεκάθαρο αυτό. Δεν μπορεί το αγαθό να ενσαρκωθεί και να μολυνθεί με την γη, με την ύλη. Με την ίδια ακριβώς λογική που δεν μπορούμε να δούμε και τον Θεό, διότι υποτίθεται πως αν τον δούμε, εντάξει, θα μας κατακάψει. Δεν το λέω ακριβώς έτσι, αλλά αυτό που θέλει να πει ο Κοσμάς είναι αυτό ακριβώς. Ότι δεν γίνεται ο Θείος Λόγος να ενσαρκωθεί και να πάρει σάρκα και οστά. Άρα είναι από την αρχή ψέμα. Πάμε. Αναμνηστής. Ντάντεκ, μιλάς ακόμα και με Phil Strife Blitz. Δεν καταλαβαίνω τι εννοεί, με συγχωρείτε. Καταρχάς καλωσορίζω τον αναμνηστή, πρώτη φορά τον βλέπω. Λοιπόν, πάμε λίγο και στον Κώστας Μάργκ Πούντο. Ο Κώστας λέει καλησπέρα και από εμένα. Σε παρακολουθώ εδώ και 2 μέρες και έχω ήδη δει 10 βίντεο και θα τα δω όλα. Χαίρομαι που σε βρήκα. Συνέχισε την καλή δουλειά. Κώστα, να ξέρεις ότι με τιμάς πάρα πολύ με αυτό το οποίο λες και εγώ να ξέρεις πραγματικά, όπως είναι μέσα όλα τα παιδιά αυτή τη στιγμή, να ξέρεις πως τιμάω τους πάντες παιδιά στο κανάλι και οποιοσδήποτε σχολιάζει κάτι προσπαθώ να μην πέφτει κάτω. Έτσι. Πάμε παιδιά. Μαργαρίτης, Σούπερ Μαργαρίτης, Βαγγελάρας. 9.000 χρόνια πριν την γέννηση του Χριστού, ο Ερμής ο Τρισμέγιστος συνομιλούσε με τον ένα Θεό και σε κάποιον από τους διαλόγους του αναφέρει την κλίμακα που διδάσκεται στην Ορθοδοξία. Τα χρόνια, Βαγγέλη, είναι πάρα πολλά για να είναι 9.000 χρόνια. Προσωπικά μου είναι πολλά, δηλαδή πάμε 11.000 χρόνια πριν το σήμερα. Μου φαίνεται πολύ για να έφτασε μέχρι τις μέρες μας σαν ιστορία. Εντάξει, προσωπικά μου φαίνεται πολύ, γιατί σκέψω ότι οι Αιγυπτιακές δυναστείες, όχι πριν τις δυναστείες, τι συνέβαινε στον κόσμο, οι Αιγυπτιακές δυναστείες εμφανίζονται κάπου το 3000 π.Χ. Εντάξει, οπότε το να αναφερθούν στο 9.000 π.Χ. με ιερογλυφικά, διότι πριν δεν υπήρχαν, μου φαίνεται πάρα πολύ δύσκολο. Όμως δεν σε πουλάω, αφήνουμε ένα κενό, μήπως εκτός από ιερογλυφικά και γραφή είχαν κάποιον άλλον λόγο να μεταβιβάζουν την γνώση από γενιά σε γενιά και αυτό το κάτι δεν ήταν γραμμένο. Τι ήταν αυτό το κάτι, πού ήταν, εντάξει, κάτι έχουμε βρει και σε αυτό το επίπεδο. Φυσικά και σήμερα μόκο, δεν λέμε τίποτα, διότι ακόμα το αναζητούμε. Και θα δούμε για ποιο λόγο δεν υπήρχαν γράπτα μνημεία. Για ποιο λόγο δεν έχουν οι πυραμίδες της Αιγύπτου τίποτα γραμμένο μέσα τους, της Γκίζας. Για ποιο λόγο στην Γκίζα δεν υπάρχει τίποτα. Για ποιο λόγο δεν υπάρχει τίποτα στη Σφίγγα. Παρένθεση παιδιά. Όσοι βλέπετε πρώτη φορά βίντεο, δείτε το βίντεο με τη Σφίγγα τι είναι γραμμένο στα πόδια της Σφίγγας στα ελληνικά, που είναι και η μόνη επιγραφή που υπάρχει. Την έγραψε ο Αριανός. Εντάξει, σημειώνετε και πάτε και το βλέπετε μόλις ολοκληρώσουμε το βίντεο. Είναι πάρα πολύ ωραίο βίντεο, μόλις 2-2,5 λεπτά. Θα το δείτε ότι και εκεί λοιπόν δεν υπάρχει τίποτα γραμμένο στη Σφίγγα. Άρα φτιάχνανε τέτοια έργα και δεν ξέραν να γράφουν. Κάτι συμβαίνει. Πάμε. Επόμενο. Λοιπόν, καταρχάς καλησπέρα στον Γιώργο τον Νερόγατο, ο οποίος σήμερα μου έλεγε ότι τρέχει με το χωράφι, αλλά από ό,τι βλέπω πρόλαβε και σήμερα. Γεια σου αδερφέ. Ο Αστέρης λέει όλες οι πολιτικές και οι πόλεμοι για τη θρησκεία έχουν γίνει από τους μεν και τους δε. Σχεδόν. Κάποιες έχουν γίνει και καθαρά για λόγους. Λοιπόν, Σπάρταν 90. Εάν είχε επικρατήσει ο Αντίοχος ο Επιφανής, καταρχάς καλησπέρα αδερφέ, επίσης πρώτη φορά παιδιά στο κανάλι. Εάν είχε επικρατήσει ο Αντίοχος ο Επιφανής και είχε εξαφανίσει την Τόρα εννοεί από ό,τι καταλαβαίνω το εβραϊκό το βιβλίο, τώρα όλα θα ήταν αλλιώς, όλα τότε παίχτηκαν με τον Αντίοχο, μας λέει. Στην Χάνουκα βρίζουν άσχημα τον Αντίοχο τον Επιφανή. Αυτό είναι παιδιά, συγγνώμη, καταπληκτική πληροφορία από τον φίλο των Σπάρταν. Το ακούω πρώτη φορά αυτό το πράγμα. Δεν έχω ξαναδιαβάσει κάτι παρόμοιο. Και μπράβο στον φίλο που το είπε. Θα το ψάξω όμως να ξέρεις και για την Χάνουκα και για τον Αντίοχο. Πάμε. Ωμέγα αντίδραση. Σήμερα πραγματικά παιδιά δεν προλαβαίνω να κάνω βίντεο. Πρέπει να απαντάω στα σχόλια.
Υπάρχει αυτή η ενέργεια του Ιησού πάντως και εγώ προσωπικά έχω καταλήξει ότι είναι όντως μετενσάρκωση του τιανεύς. Μετενσάρκωση? Πότε πρόλαβε? Ναι, πάντως σαν οντότητα αγάπης θεϊκής υπάρχει, αλλά ως εκεί τα σκοταδιστικά επόμενα άλλο. Αντιγραφή, πλαστογράφηση λόγω. Μπορεί και να βλέπεις τον Απολώνιο. Τέτοια ομορφιά δεν υπήρχε στο Ισραήλ. Εντάξει, μακρύ μαλλί, χαρακτηριστικά, εντάξει. Άποψή μου βέβαια. Πάμε παρακάτω. Οι θρησκείες υπάρχουν μόνο και μόνο για να ελέγχουν και να χειραγωγούν τη μάζα, για να τους έχουν σε αντιπαράθεση και βέβαια για το κέρδος. Πολύ σωστό. Λοιπόν, ο Αφύπνης λέει κλήσεις θα κάνουμε. Τι εννοεί κλήσεις θα κάνουμε? Εννοεί τηλεφωνικές. Αυτό λίγο δεν καταλαβαίνω. Πάμε. Ο Πάτερ 2 λέει καλησπέρα. Γιάννερα, γεια σου αδερφέ. Λοιπόν, εν αρχή είναι ο λόγος και ο λόγος είναι προς τον Θεόν και ο Θεός είναι ο λόγος. Λοιπόν, αυτό που δεν καταλαβαίνω πρέπει να είναι, δεν ξέρω τώρα, αυτό πρέπει να είναι νομίζω από τον Τρισμέγιστο. Ο Σπύρος Τσίπα λέει, οι Αιγύπτιοι θεωρούνται ότι ήταν παιδιά του Αιγαία, δηλαδή ελληνικής καταγωγής και είχαν σαν σκλάβους τους Εβραίους. Παίζει, νομίζω πως Σπύρο, το πιο μπερδεμένο κομμάτι της αρχαίας ιστορίας είναι οι Μινίες, οι Έλληνες Μινίες και οι Αιγύπτιοι και οι Σουμέριοι. Το πιο δύσκολο να βγάλεις άκρη τι ήταν αυτοί και τι ήταν μεταξύ τους και τι απέγιναν. Πού πήγαν, τι απέγιναν, ποιος τους αντικατέστησε. Μεγάλη κουβέντα, πολύ μεγάλη κουβέντα. Επόμενο, για επόμενη φορά. Μπορεί να βρίζουν το ελληνικό, αλλά εμείς έχουμε τον θετικό. Jack Daniels λέει ο Δημήτρης. Τέταρτο, πρόσεχε, το σηκώτη πρόσεχε. Πάμε. Cliff Booth. Πρώτη φορά ο Cliff. Γεια σου φίλε μου Cliff. Υπήρχε βιβλίο ονόματι Κατάλογος Γυναικών, το οποίο εξιστορούσε ιστορίες γυναικών ηρωίδων. Κατάλογος γυναικών, δεν ξέρω σε ποιον αναφέρεσαι. Λοιπόν, πάμε λίγο παρακάτω. Ένας χρήστης με ακαταλαβίστικα γράμματα λέει: πολύ καλό να γράφεις κάποια ξυπνάδα και να νομίζεις ότι κάτι είπες. Όλα αυτά μπορείς να τα γράψεις ή να τα πεις όταν υπάρχει και η άλλη άποψη. Λέει, δεν ξέρω σε ποιον αναφέρεται. Γιάννη, σε βλέπω επιφυλακτικό αρκετά με κάποιες χρονολογίες και με ευνηδιάζεις. Να μην σου φαίνονται πολλά βάσει των όσων δεν διδαχτήκαμε, αλλά καταφέραμε να μάθουμε, λέει ο Γιώργος. Επιφυλάσσομαι διότι δεν έχει μείνει τίποτα αρχαιολογικά, Γιώργο. Ξεκάθαρα. Όπως το έχω ξαναπεί, είμαι αυστηρός με την αρχαιολογία. Δεν είμαι να λέω 50.000 π.Χ., 400.000 π.Χ., 200 εκατομμύρια π.Χ. Θα πω και τρελά πράγματα, θα πω, αλλά μέχρι ένα σημείο. Πάμε. Ο Κωνσταντίνος που έκανε τον χριστιανισμό θρησκεία της αυτοκρατορίας του, ούτε καν ήταν και πίστευε και τον κάνανε Άγιο. Και δεν μιλάμε, λέει, για τα εγκλήματα που έκανε. Αυτό εννοείται. Ο Μούλερ λέει tell the truth my man. Νομίζω πως την αλήθεια λέω, αδερφέ μου Μούλερ. Λέω την αλήθεια. Πάμε. Λοιπόν, Μητσοτάκης λέει τι ράτσα. Ο Μητσοτάκης λέει τι ράτσα είναι. Κριτικός πρέπει να είναι. Θεόνι, Εβραίοι υπήρχαν αυτοί στο Βυζάντιο. Λέει υπήρχαν στο Βυζάντιο φυσικά. Λοιπόν, ο Τόμφρι Τόμας λέει: γεια σου, πιστεύω ότι υπάρχουν φωτεινές προσωπικότητες και στην αρχαία Ελλάδα αλλά και στην χριστιανική Ελλάδα. Χριστιανική Ελλάδα, έμφραγμα. Που μοιάζουν πολύ μεταξύ τους, διότι όλα είναι ένας κύκλος, δεν είναι πατητούρα. Εγώ νομίζω πως είναι κλεμμένα. Τώρα, αν είναι πατητούρα ή όχι, δεν ξέρω. Πάμε, παιδιά, να δώσω επόμενες πληροφορίες για τον φίλο μας, τον Παύλο. 2.13. Ταιριάζει να υποτάσσεται η γυναίκα, διότι ο Αδάμ επλάστη πρώτος και έπειτα από αυτόν επλάστη η Εύα. Εντάξει. 2.15. Θα σωθεί δε κάθε γυναίκα δια της τεκνογωνίας, με την απόκτηση δηλαδή και καλήν ανατροφήν των τέκνων της, εάν βέβαια μείνουν μέχρι τέλους στην πίστη προς τους άνδρας των, δηλαδή είτε τρών ξύλο είτε όχι, είτε τις απίζουν στο ξύλο είτε τις απατάνε να μένουν εκεί. Εάν βέβαια μείνουν μέχρι τέλους στην πίστη προς τους άνδρας των, εις την αγάπη προς αυτούς και στον αγιασμό με την σοφροσύνη και την αγνότητά των. Λοιπόν, και έχω να σας δώσω ακόμα μια φοβερή πληροφορία, την οποία θα σας την πω σε λίγο, να δω λίγο τα σχόλιά σας.
Ο Σπάρταν λέει, φίλε μου, ψάξε για την επανάσταση των Μακαβαίων εναντίον του Έλληνα βασιλιά, τον Αντίοχο, τον Επιφανή, είχε μετατρέψει το ναό του Σολομώντα σε ναό του Δία. Αυτό πραγματικά το ακούω πρώτη φορά και αυτό από τον φίλο μας τον Σπάρταν. Δεν μπορώ καθόλου να το ξέρω, πρέπει οπωσδήποτε να το ψάξω, να είμαι σίγουρος. Λοιπόν, Γρηγόριος Δελτά, πιστεύω για να καταλάβει κάποιος πόσο λάθος είναι η θρησκεία αυτή, αρκεί να δει τι συνέβαινε στον Μεσαίωνα. Νομίζω πως αν υπάρχουν ακόμα άνθρωποι που υποστηρίζουν τον χριστιανισμό, πραγματικά πιστεύω ότι πρέπει να έχουν κάποιο πρόβλημα, παιδιά. Ποιος έκαιγε ρε παιδιά τις γυναίκες? Ποιος έκαιγε τις γυναίκες? Εγώ τις έκαιγα. Εντάξει, ποιος έκαιγε τις γυναίκες? Πάμε. Σάββας. Για τους Αιγύπτιους θα σε συμβούλευα να πας να δεις τον Αυσινό ή μίλα μαζί του. Ξέρει πολύ καλά την καταγωγή των βασιλιάδων. Την καταγωγή των βασιλιάδων, Σάββα μου, την έχω δει κι εγώ. Την έχω δει κι εγώ. Την έχω διαβάσει. Έχω διαβάσει και τον Μανέθωνα. Δεν με απασχολούνε, παιδιά, γενεαλογίες. Με απασχολεί να βρω πράγματα που να βγάλω κάποια στιγμή, Σάββα, ένα βίντεο και να πω ότι σήμερα ο θετικός έσκησε το Πανελλήνιο και έγραψε αυτό. Είπε αυτό, έκανε εκείνο. Έπεισε τους πάντες λέγοντας αυτό. Όχι να πω 20.000 π.Χ., 10.000 π.Χ., 5.000 π.Χ. και απλά να το πω. Το θέμα είναι να υπάρξει αποτέλεσμα. Να βρω κάτι δηλαδή το οποίο είναι ατράνταχτο. Αυτό θέλω. Λοιπόν, πάμε λίγο παρακάτω. Να δω λίγο τι γράφεται. Ο πνευματικός μεσαίωνας είναι ακόμα εδώ, γράφει ο George Caps. Ψέμα είναι? Δεν είναι ψέμα. Και φυσικά Athens. Θα ήθελα να παρακαλέσω εσάς που πιστεύετε στους 12 θεούς. Ποιος είπε ότι πιστεύουμε στους 12 θεούς? Δεν πιστεύουμε στους 12 θεούς. Το έχουμε δηλώσει πάρα πολλές φορές αυτό. Να το ξέρεις. Δεν είμαστε 12 θεοί. Να μην ασχολείστε με τον Ιησού Χριστό, με τον Απόστολο Παύλο και εμάς τους χριστιανούς. Όχι, ούτε αυτό δεν θα συμβεί. Δεν μπορείς απλά να βγεις και να πεις δεν θα ασχολείσαι με τον χριστιανισμό όταν εσύ ασχολήθηκες με μένα πρώτα. Εσύ ασχολήθηκες με τους παγανιστές, εσύ ασχολήθηκες πρώτος με τους ειδωλολάτρες, εσύ πρώτος ξεκίνησες πόλεμο, εσύ πρώτος έσφαξες, εσύ πρώτος λιδόρισες και ισοπαίδωσες τους ναούς. Γι' αυτό θα κάνεις εσύ τώρα μόκο. Τι θα έλεγες να κάνεις εσύ τώρα μόκο και να αφήσεις να μιλήσουν οι απόγονοι των σφαγιαστέντων Ελλήνων? Και να ξέρεις κάτι, μόνο και μόνο επειδή το ζητάς και το λες, δεν πάει να πει πως ο κόσμος θα το κάνει, διότι να ξέρεις πλέον υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο ρεύμα αφύπνισης και πάρα πολλοί κόσμος ξυπνάει, και όταν αρχίσουν η Ειρήνη Παπαγεωργίου να ξυπνάνε και οι γυναίκες, αγαπητή μου Γεωργία Νακοπούλου που μας βλέπει συνεχώς και ακατάβαστα από την Αγγλία, όταν θα αρχίσουν και οι γυναίκες να γίνονται σαν και εμένα, δηλαδή σφόδρα πολέμιες με τον μισογυνισμό του Παύλου και όλων των υπόλοιπων Ιουδαϊκών θρησκειών, τότε ίσως αρχίσει και ησυχάζει πλέον η Ελλάδα από αυτόν τον μισογυνισμό. Πάμε λίγο στην Παπαγεωργίου. Απίστευτο. Να δω λίγο τι λέει. Είμαι η μόνη γυναίκα που παρακολουθεί. Απορώ, δεν ενδιαφέρονται να μάθουν για το bullying που βιώνουμε εδώ και χρόνια ολόκληρα. Πες μας για τον Απόστολο. Λοιπόν, δεν είσαι η μόνη γυναίκα. Υπάρχουν σίγουρα κι άλλες. Καταρχάς, προχθές μίλησα και με την Κατερίνα την Γεωργουσάκη, η οποία λέει πάντα ότι παρακολουθεί, αλλά δεν μιλάει. Λοιπόν, ο Γρηγόρης γελάει. Λοιπόν, ενώ ο Γιώργος λέει και φυσικά εσύ που πιστεύεις στον Ιησού, καλύτερα να μην μας βλέπεις. Και πέφτει. Λοιπόν, πρόσεξε τώρα. Δεν μας βλάπτει να μην γνωρίζετε για τον Χριστό, αλλά σας παρακαλώ λίγο σεβασμό στους μάρτυρες και ομολογητές της πίστεως μας. Ποιος είναι μάρτυρας? Είναι ο Παύλος, παιδιά. Ο Παύλος είναι μάρτυρας της πίστης. Θα τρελαθώ δηλαδή. Και ποια είναι η Αγία Τριάδα? Λοιπόν, την Αγία Τριάδα καταρχάς πριν από λίγο στην αποδόμησα, η οποία είναι άκρος, θα έλεγα σε εισαγωγικά πάντα, μισογυνική, διότι πολύ απλά δεν υπάρχει κανένα θηλυκό στοιχείο εκεί πέρα. Πάμε λίγο παρακάτω, να δούμε κι άλλα. Λοιπόν, αυτεξούσιο και τα λοιπά, λέει εδώ πέρα διάφορες τέτοιες. Να σου πω κάτι λίγο, άσε λίγο τα αυτεξούσια στην άκρη. Αυτεξούσια και το δικαίωμα να πιστεύουμε, όχι δεν είναι καθόλου έτσι.
Δεν είναι καθόλου έτσι, διότι στην ουσία πηγαίνει και προσιλητίζει κάποιος στον χριστιανισμό. Άρα, πού υπάρχει το αυτεξούσιο? Αγαπητέ μου Κηφισιά Athens που μας στέλνεις από την Αστόρια, από τη Νέα Υόρκη, Θανάσης Χαλκιάς. Αγαπητέ κύριε Θανάση, αυτεξούσιο θα ήταν το να μην ξέρω τίποτα για τον Χριστό και να έρθει μόνος του και να μου συστηθεί. Τότε θα ήταν αυτεξούσιο. Όταν προσιλητίζουν παπάδες από τα γενοφάσκια τα παιδιά και τις μάνες, δεν μιλάμε πλέον για αυτεξούσιο. Είμαστε ήδη στο 5-0, παιδιά. Μετράει κανείς το σκορ? Θέλω λίγο σκορ. 5-0, 6-0. Πού είναι το αυτεξούσιο όταν πας και προσιλητίζεις κάποιον στον φόβο? Στον φόβο και στην υποτέλεια. Πάμε. Έχεις διαβάσει τα βιβλία του στρατηγού Αϊφαντή? Όχι. Ξέρω ποιος είναι, Γιώργο μου, Καραϊσκάκη. Ξέρω ποιος είναι. Πάμε. Χρήστος Μαραγιάννης. Γεια σου Χρήστο μου, επίσης πρώτη φορά. Πες τα, μου λέει Ελληνάρα. Εδώ είμαστε, θα τα λέμε. Βεβαίως, λέει, είναι η τελευταία φορά που θα ακούω ανοησίες. Δεν πά να ακούς ό,τι θέλεις. Εσένα αν ο εγκέφαλός σου έχει κάψει, φλάντζα, μίζα και ό,τι άλλο υπάρχει, νομίζω ότι ο δικός μας πλέον ο εγκέφαλος που είμαστε τριαντάριδες και λίγο στροφάρουμε και λίγο ζούμε στην Ελλάδα και ξέρουμε τι σημαίνει πραγματικότητα και ότι δεν ανοίγουν οι θάλασσες στα 2, 6-0, δεν ανοίγουν οι θάλασσες στα 2, 6-0, εντάξει. Οι θάλασσες είναι όπως είναι και κανένας Θεός δεν μεταφέρει από την Ουκρανία τον κόσμο στην Ευρώπη. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, υπάρχει μια θεωρία ότι αυτόν που έχουν ως Άγιο Μάρκο στην Βενετία που έφεραν τα κόκαλά του από την Αίγυπτο είναι ο Μέγας Αλέξανδρος. Δεν το ξέρω καθόλου. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Κανακάρης. Ό,τι είναι πιο κοντά στην αλήθεια, πολλοί από εσάς τους χριστιανούς το ονομάζετε ανοησία. Αυτό εμένα μου λέει πολλά. Ωραίος. Πάμε. Τον Μέγα Αλέξανδρο το σκότωσαν οι ίδιοι Έλληνες ή πουλά? Πολύ πιθανόν. Πάρα πολύ πιθανόν. Μπέτι Πέτι. Γεια σου Μπέτι καταρχάς. Σε καλωσορίζω. Εγώ διαβάζω ορφικούς ύμνους Άρης αγαπημένος. Έχω διαβάσει να ξέρεις όλους τους ορφικούς ύμνους. Δεν τους ξέρω απ' έξω, αλλά τους έχω διαβάσει όλους. Λοιπόν, πάμε. Το θεϊκό γονίδιο θα είμαστε μετεξελιγμένα όντα ίσως κάποιου πανάρχιου πολιτισμού. Απλά λέω. Για όσους μπορούν και το ανοίγουν. Εντάξει. Πάμε λίγο. Ο Κοσμάς, ο Ντάντε λέει, παιδιά, με το να μην γνωρίζει κάποιος τους 12 θεούς είναι σαν να αρνείται την λογική και τον ίδιο του τον εαυτό. Υπάρχει μεγάλη ημιμάθεια πάνω στην ελληνική κοσμοθέαση. Ακριβώς έτσι είναι, παιδιά, διότι οι 12 θεοί δεν ήταν 12 θεοί που έτρωγαν και πίναν και άραζαν στον Όλυμπο και δεν ξέραν να κάνουν και κάναν μεταξύ τους ό,τι κάνανε. Εντάξει, είναι κάτι πολύ πιο φευγάτο από όσο μπορούν να καταλάβουν κάποιοι. Γνώμη για προφητείες γενικές και αόριστες, εκεί πιστεύω βασίζονται οι χριστιανοί. Γρηγόρη μου, 0 εις το πηλίκο, δεν υπάρχει τίποτα. Λοιπόν, είναι όλα μπουρδες κατά τη δική μου γνώμη, τίποτα δεν επαληθεύεται. CK και εγώ γυναίκα είμαι, δεν το ήξερα. Λοιπόν, και παιδιά, με αυτά και με αυτά, κάνουμε λίγο έτσι ένα πρώτο τέτοιο. Κάναμε λοιπόν μια πρώτη διείσδυση, θα λέγαμε, στον χριστιανισμό και θα κάνουμε και μια δεύτερη διείσδυση στον χριστιανισμό. Εντάξει, λοιπόν, οπότε πάρτε λίγο κάποιες ανάσες. Λοιπόν, να δω λίγο τι γράφετε. Και ένας μοναχός του Θιβέτ μπορεί να κάνει προφητείες, αλλά είναι πολύ σχετικό. Οι προφητείες είναι αυτυποβολή. Θα το ξαναπώ. Οι προφητείες είναι αυτυποβολή. Ή αλλιώς υποβολή, μαζική υποβολή. Εντάξει. Κάνουν μαζική υποβολή τον κόσμο και ο κόσμος το πιστεύει. Πείθεται. Και κάποια από αυτά συμβαίνουν. Εντάξει. Κάποια από αυτά. Όχι όλα. Πάμε παιδιά τώρα σε ένα απίστευτο άρθρο το οποίο βρήκα σήμερα. Εντάξει. Προσέξτε με λίγο. Καταρχάς να σας πω πως το σημερινό το βίντεο θα είναι λίγο μεγαλότσικο και θα πρέπει να έχετε υπομονή. Ο X λέει: έχω ακούσει ότι στην αρχαία Ελλάδα δεν απαγορευόταν στις γυναίκες να βγουν από το σπίτι. Ισχύει, φυσικά και δεν απαγορευόταν στις αρχαίες Ελληνίδες να βγουν από το σπίτι. Αυτά όποιος τα λέει είναι ημιμαθής και κατευθυνόμενος. Φυσικά και μπορούσαν οι αρχαίες Ελληνίδες να βγουν από το σπίτι και αυτό διότι 120 ημέρες τουλάχιστον το χρόνο ήταν αφιερωμένος ούτως ή άλλως
σε γιορτές υπέρ της γυναίκας, τουλάχιστον, έτσι, και δεν υπήρχε νομίζω πουθενά γραμμένο ότι ήταν απαγορευμένο να βγαίνει η Ελληνίδα από το σπίτι. Σε σύγκριση με άλλες θρησκείες, ενώ η ψηφοφορία, παιδιά, δείχνει μέχρι στιγμής πως το 83% πιστεύει ότι οι γυναίκες περνούσαν καλύτερα στην αρχαία Ελλάδα, το 10% στην Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, το 1% στο σημερινό Ισραήλ και το 6% στην Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Λοιπόν, πάμε παιδιά να προχωρήσουμε όμως τώρα με τον Παύλο, διότι όχι Μίτσο μου, ο βουδισμός δεν προέρχεται από τον ελληνισμό, υπάρχει κάποια επιρροή πάνω στην τέχνη. Οι Έλληνες επηρέασαν τον βουδισμό πάνω στην τέχνη, στο πώς να εμφανίζεις τον Βούδα, εντάξει, το πρόσωπό του και όλα αυτά, τα γάλματα. Αλλά από εκεί και πέρα πιστεύω ότι είναι καθαρά ανατολίτικο πράγμα. Μπορούν κάποιοι άνθρωποι να σε δουν και να δουν τα μοιραία σου, αλλά δεν έχει να κάνει με θρησκεία, αλλά με άσκηση δεν έχω λόγο να πω ψέματα. Ίσως ωμέγα αντίδραση. Υπάρχουν καταρχάς πάρα πολλοί οι οποίοι μπορούν να διαβάσουν, ξέρετε. Εντάξει. Άλλοι διαβάζουν αυτά εδώ και βγαίνουν αληθινοί, άλλοι διαβάζουν φυσικά τον καφέ και βγαίνουν αληθινοί. Θα σας πω περιπτώσεις και περιπτώσεις, είναι πάρα πολλά, αλλά δεν είναι επί του παρόντος. Πάμε λοιπόν, παιδιά, να προχωρήσουμε όμως τώρα στον Παύλο. Λοιπόν, να πούμε καταρχάς δύο πράγματα τα οποία είναι πάρα πολύ περίεργα. Ο Παύλος, παιδιά, να ξέρετε, ξεκινάω πάρα πολύ light και θα ήθελα πραγματικά να δώσετε λίγο προσοχή τι έχω να πω. Ο Παύλος, παιδιά, δεν ανήκε, το άρθρο, παιδιά, που θα σας πω είναι από το Πάρε Δώσε. Λοιπόν, είναι από τις 24 Τετάρτου του 2010 και είναι ίσως ό,τι πιο πλήρες έχω δει πάνω στον Απόστολο Παύλο. Λοιπόν, παιδιά, όσοι έχετε κουράγιο και υπομονή, θα σας παρακαλέσω πολύ να μείνουμε στο θέμα του Παύλου όσο μπορούμε. Λοιπόν, όσο μπορούμε να μείνουμε στο θέμα του Παύλου, εντάξει, διότι εδώ θα έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Αν μπορείτε, παιδιά, να μείνετε στο θέμα του Παύλου. Εντάξει. Ποια βιβλία Ελλήνων αρχαίων φιλοσόφων θα πρότεινες σε κάποιον νέο? Γρηγόρη, το έχω πει πάρα πολλές φορές, είναι πιο εύπεπτος, πιο εύκολος ο Πλάτωνας, εννοείται. Λοιπόν, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι είναι ο μοναδικός. Σε κάποια σημεία μπορεί και να τον χάνεις, βέβαια. Προτείνω επίσης, παιδιά, τον Λουκιανό. Για όσους δεν τον ξέρετε, πρόκειται για έναν από τους καλύτερους που μπορεί κάποιος να διαβάσει. Ο Λουκιανός, ο Πλούταρχος. Μετά είναι πιο εύπεπτος ο Πλάτωνας. Και, παιδιά, Αριστοτέλη, ξεχάστε τον. Εντάξει. Επίσης, παιδιά, αν θέλετε να έρθετε σε επαφή με τον ελληνισμό, Οδύσσια και Ηλιάδα, παιδιά. Εντάξει. Ο Αλέξανδρος διάβαζε συνέχεια την Ηλιάδα. Συνέχεια. Εντάξει, υπάρχει λόγος γι' αυτό. Λοιπόν, πάμε λοιπόν τώρα, παιδιά. Να σας πω καταρχάς για τον Παύλο. Ο Παύλος, παιδιά, δεν ανήκε στον κύκλο των μαθητών του Ιησού, λέει το άρθρο. Εντάξει. Ο Παύλος δεν ήταν μαθητής του Ιησού. Ξεκάθαρο. Και πότε εμφανίστηκε, παιδιά? Εμφανίστηκε 3 χρόνια μετά την Σταύρωση του Χριστού και κατάφερε, λέει, να χρηστεί Απόστολος ως άμεσα διορισμένος από τον Χριστό, που παρουσιάστηκε μπροστά του και του ζήτησε να γίνει Απόστολος. Εντάξει. Τώρα, να σας πω κάτι άλλο που μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση και δεν θα πλατιάσω σήμερα ιδιαίτερα, αλλά όντως είναι κάτι πολύ σοβαρό. Είναι ότι, παιδιά, ενώ ο Παύλος, ενώ ο Χριστός σταυρώνεται και περνάει ό,τι περνάει, 3 χρόνια μετά, αυτός εδώ, ο Παύλος, αρχίζει και κάνει ακριβώς τα ίδια και μάλιστα χειρότερα. Δηλαδή, κηρύττει δημόσια, πάει που πηγαίνει, ιδρύει διάφορες ομάδες, έτσι, πάει σε διάφορες συναγωγές των Εβραίων, λέει διάφορα και δεν τον ακουμπάει κανένας τον Παύλο. Εντάξει, να πούμε, παιδιά, πως πρόκειται για τον μεγαλύτερο διώκτη, υποτίθεται, του χριστιανισμού, ο οποίος ξαφνικά έκανε μεταστροφή, τα γύρισε όλα και έγινε ένθερμος χριστιανός. Λοιπόν, και θα σας πω πως έγινε. Λοιπόν, να δω λίγο αν το βρω, μπαμπαμ. Λοιπόν, γιορτάζεται καταρχάς η μνήμη του 29 Ιουνίου, παιδιά, μαζί με τον Απόστολο Πέτρο. Εντάξει, γεννήθηκε, παιδιά, στην Ταρσό της Κιλικίας το 5.
Εντάξει, το 5. Και προτού γίνει χριστιανός τον λέγανε Σαούλ, Σάβλο στα ελληνικά. Απέκτησε την ιδιότητα του Ρωμαίου πολίτη, κανείς δεν μας λέει πώς. Όπα. Πώς την απέκτησε? Σκότωσε, πούλησε κανέναν, ήταν πλούσιος, ήταν μορφωμένος. Τι έκανε δηλαδή? Λοιπόν, και έγινε Ρωμαίος πολίτης. Εντάξει, και λέγεται πως είχε και δεύτερο όνομα, λέει, το ρωμαϊκό Πάουλους. Λοιπόν, έμαθε την ελληνική γλώσσα, παιδιά, και στα Ιεροσόλυμα σπούδασε εβραϊκή θεολογία κοντά στον σοφό, λέει, Γαμαλίήλ. Λοιπόν, επίσης, σύμφωνα με τις συνήθειες της εποχής, λέει, έμαθε και μια τέχνη, αυτήν του σκηνοποιού. Λοιπόν, έλαβε μέρος στον λιθοβολισμό του Στέφανου και ήταν γεμάτος έχθρα κατά των χριστιανών. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος μετά έγινε Άγιος. Βέβαια, παιδιά, να ξέρετε, για τον Παύλο κανένας δεν μας λέει το πώς ακριβώς έγινε Άγιος και γιατί. Δεν μας λέει κανένας γιατί τον έκαναν Άγιο. Γαμώ τον πελά μου, γιατί τον έκαναν Άγιο? Τι έκανε? Τι έκανε? Έκανε κάτι? Εκτός του να κηρύττει έκανε κάτι? Έκανε θαύματα? Τι έκανε? Για τον Ιησού λένε έκανε αυτό, έκανε εκείνο, έκανε το άλλο. Πάω πάσο, οκ. Αν και τι λέγαμε πριν, δεν άφησε τίποτα. Κανένα φάρμακο, κανένα βιβλίο, κανένα σύγγραμμα, τίποτα. Τίποτα. Όλα θέμα πίστης. Σαν να σου λέει ο Χριστός, όλα είναι στο μυαλό σου. Όλα. Αν πιστέψεις ότι είσαι καλά, είσαι καλά. Αυτό βέβαια μας το λέει και η σύγχρονη κβαντοφυσική, έτσι. Λοιπόν, κβαντική φυσική. Λοιπόν, αν πιστέψεις σε μένα θα γίνεις καλά. Εντάξει, τι είναι αυτό? Μάλλον ο Χριστός βρήκε πρώτος το φαινόμενο του πλασίμπο. Μη γελάσετε, θα κάνω βίντεο γι' αυτό. Μη γελάσετε, θα κάνω βίντεο γι' αυτό. Μάλλον ο Χριστός βρήκε πρώτος το φαινόμενο του πλασίμπο. Τι είναι το πλασίμπο? Πιστεύεις σε κάτι, το πιστεύεις και θα γίνει. Πιστεύεις ότι αυτή εδώ η πέτρα, ή να φέρω μια πιο ωραία, πιστεύεις ότι αυτή εδώ η πέτρα, τη βλέπετε, είναι και πανέμορφη, Λοιπόν, ή αυτό εδώ, ότι θα σε θεραπεύσει? Τέλος. Τέλος. Θα γίνεις καλά. Τέλος. Αυτή εδώ, αυτή η πέτρα εδώ είναι μαγική. Άκου λίγο, αν την φορέσεις στο λαιμό σου για μία μέρα, το σηκώτη σου αμέσως θα αρχίσει να αναγεννιέται. Εντάξει, την παίρνεις, τη βάζεις εδώ, τη φοράς στο στήθος σου, πας κάνεις εξετάσεις για το σηκώτη την Δευτέρα και πας την Τετάρτη έχοντας την φορέσει 2 μέρες. Και τι σε λέει ο γιατρός, παιδιά? Η μονάδα στο σηκώτη έπεσε. Έπεσε επειδή φόραγα αυτήν, γιατρέ. Επειδή φόραγα αυτήν, διότι εγώ φορούσα κάθε μέρα και μια διαφορετική. Φορούσα π.χ. τον κρίσταλο του βουνού, φορούσα αυτό εδώ, φορούσα χαλαζία, φορούσα μήπως αυτήν εδώ ή φορούσα αυτήν εδώ? Μήπως φορούσες σταυρό και έγινες καλύτερα? Μήπως η μαγνητική που έκανες ή η αξονική που έκανες σε έδειξε καλύτερα? Μήπως να τα φοράς όλα μαζί, να τα έχεις όλα μαζί? Αν τα έχεις όλα μαζί στο χέρι σου θα γίνεις πιο γρήγορα καλά. Εντάξει, ο άνθρωπος που ανακάλυψε πρώτος το φαινόμενο της αυθυποβολής και του πλασίμπο. Πιστεύω κάτι, άρα είναι κάτι. Πάμε να δω σχόλια. Πάμε. Ο Παύλος δεν πήγε και έγραψε κάτι σε κάτι βράχους κοντά στην Ακρόπολη ή κάνω λάθος? Δεν το ξέρω καθόλου. Μην διαβάζετε Ευρυπίδη, όχι γιατί δεν ήταν σοφός, αλλά έχουν πειράξει τα συγγράμματά του κατά πολύ, και πάλι όμως είναι μια χαρά. Τρελό παιδί. Υπάρχει ιστορική υπόδειξη ότι υπήρχε ο Χριστός? Πολύ ωραία ερώτηση από το τρελό παιδί. Εκτός από τα Ευαγγέλια και τον Ιώσυπο και κάνα 2 ψευτορωμαίους συγγραφείς, αυτός εντωμεταξύ μου αρέσει ο τρελό παιδί, γιατί ξέρετε, εκτός από θετικό, ο Μαυρίδης ξέρει, κάποτε με λέγανε και σάικο. Όχι τυχαία τελικά. Θετικός, τρελός, σάικο. Λοιπόν, μου αρέσει η ερώτηση που κάνει το τρελό παιδί. Μπαμ μπαμ. Λοιπόν, και επειδή μου άρεσε τόσο πολύ αυτή η ερώτηση, θα την βάλω
Πάνω, παιδιά, θα την καρφιτσώσω. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η ερώτηση. Τρελό, παιδί, να ξέρεις ότι έχω καρφιτσώσει προς το παρόν την ερώτησή σου, διότι μου άρεσε πάρα πολύ. Εντάξει, ο Φλάβιος Ιώσιπος έχει γράψει γι' αυτόν, υποτίθεται, ο οποίος είναι ένας Εβραίος Ρωμαίος πολίτης, ο οποίος έγραφε και αυτός εκεί διάφορα, έγραφε και ιστορία, αλλά και αυτόν τον έχουν παραποιήσει, να ξέρεις, τον Ιώσιπο τον έχουν παραποιήσει οι ίδιοι οι Εβραίοι, εντάξει, οπότε και εκεί πέρα δεν ξέρουμε τι γίνεται. Λοιπόν, έχει αναρωτηθεί κανείς γιατί οι 12 άθλοι του Ηρακλή, 12 μαθητές του Χριστού, και γιατί τόσες ομοιότητες ανάμεσα στον Χριστό και τον Ηρακλή? Γιατί τον έχουν αντιγράψει. Λοιπόν, ο Εξ λέει, Αριστοτέλη, γιατί να μην διαβάζουμε? Γιατί αν δεν έχεις κάνει εισαγωγή στην αρχαία ελληνική φιλοσοφία, αλλά και στα αρχαία ελληνικά σαν γλώσσα, δεν θα καταλάβεις τίποτα. Γνώμη μου, για να διαβάσεις Αριστοτέλη πρέπει να πάρεις ένα βιβλίο από έναν σημερινό, ο οποίος να μιλάει για τον Αριστοτέλη. Αν διαβάσεις απευθείας Αριστοτέλη, εκτός άμα είσαι κανένας με πολύ υψηλό IQ, έτσι, και τεράστιες λεκτικές ικανότητες, θα καταλάβεις ότι ο Αριστοτέλης είναι σαν εξωγήινος, αδερφέ. Το έχω πει και το λέω συνέχεια. Δεν τολμάω ακόμα να πιάσω τα βιβλία του, το έχω πει, μετά τα 40. Διότι είναι τρομερά δύσκολος στο να τον ακολουθήσεις. Δεν μπορούν οι σύγχρονοι Έλληνες ούτε 7 γραμμές να θυμηθούν το τι έλεγε πριν από λίγο. Είναι τόσο δύσκολος, τόσο δύσπεπτος, τόσο καλός. Εντάξει, κάνε μια προσπάθεια άμα θες. Κάνε, δοκίμασέ το. Λοιπόν, δεν θα χάσει τίποτα. Με τον χριστιανισμό, λέει ο Καραϊσκάκης, οι σιωνιστές κατάφεραν να σφάξουν όλους τους πνευματικά ανεπτυγμένους Έλληνες και άριστους και κατέστρεψαν τον πολιτισμό των Ελλήνων. Νομίζω πως δεν θα μπορούσα λιγότερο να συμφωνήσω, παραπάνω να συμφωνήσω. Εντάξει, μια πραγματικότητα. Άγιος έγινε και ο Μέγας Κωνσταντίνος και ο Θεοδόσιος, και όλους αυτούς τους έκαναν Αγίους γιατί δολοφόνησαν την αρχαία Ελλάδα. Τους έκαναν παιδιά Αγίους γιατί είχαν εξουσία. Εντάξει. Εκείνα τα χρόνια οι πρώτοι αυτοκράτορες όλοι γίνονταν Άγιοι. Και μετά οι πάπες, και μετά για να γίνεις πάπας έπρεπε να ήσουν τέος βασιλιάς, τέος αυτοκράτορας. Αυτό το ξέρετε? Να το ξαναπώ λίγο. Στην αρχή 8-0, 9-0, κάπου εκεί μας τώρα. Στην αρχή λοιπόν, παιδιά, αγιοποιούνταν, το ξαναλέω, οι αυτοκράτορες. Μετά, για να πάρεις το αξίωμα του Πάπα ή να γίνεις ανώτερος κληρικός στο Βατικανό και στη Ρώμη, έπρεπε να έχεις βασιλικό αίμα ή να έχεις ευγενική καταγωγή. Καταλαβαίνετε πόσο μας δουλεύουν? Άλλαξε τα ρούχα του ο Μανολιός και τα βάλε αλλιώς. Πάμε, Βαγγελάρας. Γενικά, πολύ τρέλα μας πουλάνε, σωστά. Άγιος δεν είναι αυτός που κάνει θαύματα. Ο Άγιος καταστροφέας των αρχαίων ναών ήταν ο Άγιος Εμιλιανός. Θα μιλήσουμε και για αυτόν. Τι γράφει? Ο οποίος δολοφόνησε μάλλον εννοείς την αρχαία Ελλάδα και το ελληνικό ιδεώδες έγινε Άγιος. Όποιος, σωστά. Όντως, παιδιά, είναι έτσι. Όποιος πήγαινε κόντρα στους Έλληνες τον έκαναν Άγιο. Κι όμως υπάρχουν κρίσταλλοι οι οποίοι λόγω του ότι είμαστε ηλεκτρομαγνητικά και τηλεπαθητικά όντα επηρεάζουν την ενέργειά μας και θεραπεύουν. Γιατί νομίζεις ότι τους έχω εδώ? Τυχαία τους έχω? Γιατί νομίζεις ότι έχω βάλει γύρω από το λάπτοπ αυτά εδώ? Αυτά. Εντάξει. Το τι είναι αυτά, το πώς προστατεύουν από την ακτινοβολία, σε πολύ μεταγενέστερα επεισόδια. Προς το παρόν, επειδή ξέρω ότι είσαι γραμμένος ωμέγα αντίδραση, το προτείνω σε όλους τους υπόλοιπους να εγγραφείτε και αυτά θα τα περιμένετε. Λοιπόν, ο Αστέρης λέει, τώρα λέει θα γίνω κακός. Αν ρωτήσω για τον Άγιο Παΐσιο. Εντάξει. Λένε κάποιοι ότι θεράπευσε κάποιους. Αστέρη μου. Τώρα δεν ξέρω. Πάμε. Οι σιωνιστές για να γίνουν κοσμοκράτορες έθεσαν ως πρωτόκολλό τους την εθνοκτονία του ελληνισμού. Πάνω από 10 εκατομμύρια δεν μπορούμε να γίνουμε.
Και το κατάφεραν αυτό με τον χριστιανισμό. Ο χριστιανισμός με σφαγές κατέστρεψε τον ελληνισμό. Ήμασταν, να ξέρεις, ήδη υποδουλωμένοι στους Ρωμαίους και πιστέψαμε στο χριστιανισμό επειδή ήμασταν σε άθλιες συνθήκες, παιδιά. Και όποιος ζει σε άθλιες συνθήκες εύκολα πιστεύει. Εντάξει. Δεν είναι τυχαίο ότι ο χριστιανισμός θεωρείται θρησκεία των φτωχών, των πονεμένων και των αμόρφωτων. Θα το ξαναπώ. Θρησκεία των φτωχών, των πονεμένων και των αμόρφωτων. Όσοι είναι φυσικοί, όσοι είναι κβαντική φυσική, αστρονόμοι, αστροφυσικοί και όσοι είναι γενικότερα μαθηματικοί επιστήμονες, δεν δίνουν ιδιαίτερη βάση στην πίστη. Διότι ξέρουν πως το σύμπαν και ο κόσμος μας δουλεύει με έναν συγκεκριμένο τρόπο. Άσε που κάποιοι πάνε να πούνε ότι είναι και τα δύο μαζί. Δεν είναι και τα δύο μαζί. Δεν είναι. Ένα πράγμα είναι. Εντάξει, ένα πράγμα είναι. Τώρα, το τι άλλο κάνει η κβαντική φυσική, επίσης για επόμενο βίντεο. Μπορεί η κβαντική φυσική να θεραπεύσει τον καρκίνο? Μπορεί. Μπορεί η αυτυποβολή και ο διαλογισμός μπορούν να θεραπεύσουν τον καρκίνο? Έχω κάνει σχετικό βίντεο για τον καρκίνο. Παίρνετε και σημειώνετε. Ο καρκίνος θεραπεύεται και μας το κρύβουν. Πάντε και δέστε δύο περιπτώσεις θεραπείας του καρκίνου. Και δέστε την μία περίπτωση, η οποία είναι από το βιβλίο ενός Αμερικανού που λέει για την κβαντική φυσική. Εντάξει, πώς ο διαλογισμός θεραπεύει τον καρκίνο. Πάμε. Επόμενος. Όσοι ανά τους αιώνες φόρεσαν την πέρτα του χριστιανισμού έκαναν μεγάλα εγκλήματα στο όνομα του Χριστού και καλά. Λοιπόν, ο Άγιος Παΐσιος ήταν ένας μάγος. Απλά το ξέρετε ότι το Άγιο Όρος ήταν το άλσος του Απόλλωνα και της θεάς Αφροδίτης. Αυτό δεν το ξέρω. Δεν πιστεύω πως ήταν μάγος με αυτήν την έννοια του μάγου Κώστα, αλλά εντάξει, το αφήνουμε αυτό. Ασκητής ήταν ο άνθρωπος. Λοιπόν, στα μοναστήρια στο Άγιο Όρος υπάρχει από κάτω αρχαίος ναός. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Λοιπόν, οργόνη, τη λένε να βάλω ωμέγα, θα το πούμε και αυτό. Λοιπόν, ωραία. Πάμε λοιπόν, παιδιά, τώρα να δούμε ένα σκηνικό, παιδιά, το οποίο πραγματικά, όπως έλεγα και προηγουμένως, πραγματικά έτσι με έβαλε σε σκέψεις. Ήταν η επίσκεψη, παιδιά, του Παύλου στον Άριο Πάγο. Εντάξει, πολύ παράξενο η επίσκεψη, διότι, παιδιά, θα πούμε κι άλλα για τη ζωή του κάποια στιγμή. Εντάξει, όλη την ιστορία. Δεν μπορώ σήμερα να το καλύψω σε ένα τόσο μικρό βίντεο, διότι είναι τεράστια η συνωμοσία πίσω από το όνομα Παύλος. Λοιπόν, παιδιά, εν μέσον της πνίκας, εν μέσον του Άριου Πάγου, λέει, τον έβαλαν, λέει, και μίλησε. Δεν υπάρχει, παιδιά, εν μέσον του Άριου Πάγου, εντάξει, διότι δεν πρόκειται για θέατρο, αμφιθέατρο. Αυτός που το έγραψε δεν είχε ιδέα τι σημαίνει Άριος Πάγος, πρόκειται για απόκρημνο λόφο. Εντάξει. Άρα αυτός που έγραψε ότι πήγε εκεί ο Παύλος και δίδαξε τους Έλληνες και δίδαξε, παιδιά, τους Έλληνες, προσέξτε με λίγο τώρα, με 192 γραμμές. 192 λέξεις. Όχι γραμμές, λέξεις. Τι πρόλαβε και είπε μέσα σε 192 λέξεις και τους έκανε όλους να πούνε αυτός εδώ λέει βλακίες? Τόσο πρόλαβε να μιλήσει. Επίσης, παιδιά, κάτι άλλο που τους έκανε εντύπωση τους ερευνητές είναι πως τι δουλειά είχε ο Παύλος να μεταφερθεί στον Άριο Πάγο? Στον Άριο Πάγο δεν πήγαινες για να διδάξεις. Στον Άριο Πάγο πήγαινες για να δικαστείς, αν μπορώ καλά να θυμηθώ. Εντάξει. Άρα ή είχαν υπόνοιες οι Αθηναίοι για αυτόν ότι κάτι έχει κάνει, κάποια λαμογιά έκανε και τον ανέβασαν στον Άριο Πάγο, ή δεν πήγε ποτέ στον Άριο Πάγο, γιατί απλά αυτός που έγραψε για τον Παύλο έλεγε απλά μπουρδες. Εντάξει. Και το άλλο το στοιχείο, το οποίο είναι επίσης, παιδιά, απίστευτο και έχει πολύ μεγάλη σημασία, είναι αυτή η σαχλαμάρα που ακούγεται συνέχεια για το αγνώστο Θεό. Εντάξει. Το οποίο ο Παυσανίας λίγα χρόνια μετά έλεγε ότι βρίσκεται όχι στην Ακρόπολη, εσείς πιστεύετε ότι αυτός ο βωμός, τέλος πάντων, υπήρχε κάπου κοντά στην Ακρόπολη? Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, όποιος μπορέσει και μου απαντήσει πού βρισκότανε αυτός ο βωμός θα είναι μεγάλος μάγκας. Διότι
τώρα θα το πω. Δεν ήταν ούτε κοντά στην Ακρόπολη, ούτε κοντά στον Παρθενώνα αυτός ο βωμός. Αυτός ο βωμός, από ό,τι θυμάμαι από την ιστορία, ήταν στη Μουνιχία στον Πειραιά. Καλά ακούσατε, ρουφιανάκια. Ήταν στην Μουνιχία στον Πειραιά. Για τους ταξιδιώτες με τα καράβια. Εντάξει, είτε τα εμπορικά είτε τα πολεμικά πλοία, για να μπορούν εκεί πέρα οι διάφοροι πολεμιστές ή οι διάφοροι έμποροι να προσεύχονται στον δικό τους Θεό. Σαν να λέμε δηλαδή τώρα ότι υπήρχε ένα τέμενος κάπου στην Ευρώπη, στο οποίο μπορούσαν να πηγαίνουν κάθε λογής θρησκευόμενοι και να προσεύχονται. Αυτό ήταν το αγνώστο Θεό. Εντάξει, δεν ήταν για τον Ιησού, δεν ήταν για τον Θεό των Εβραίων, ήταν για όλους τους θεούς στους οποίους ενδεχομένως να πίστευαν οι περαστικοί, οι ταξιδιώτες, σαν να λέμε δηλαδή μια εκκλησία, παιδιά, Αγίων Πάντων, να το πω έτσι, ωραία, όπου πήγαινε ο κάθε ένας και άναβε ένα κεράκι. Απλά τότε, για να το καταλάβετε, δεν άναβε κεράκι με την έννοια του σήμερα, ούτε ήταν χριστιανικό μοναστηράκι αυτό. Δεν ήταν κάποιος μικρός ναΐσκος χριστιανικός. 10-0. Για όσους πιστεύανε ότι ήταν ναΐσκος, ένας μικρός βωμός ήταν και πήγαινε άλλος εκεί πέρα και ενδεχομένως να έκανε κάποιο αφιέρωμα. Εντάξει, με ποιον τρόπο το κάνανε δεν το ξέρω ακριβώς βέβαια, πώς θυσίαζαν στο βωμό, να το πω έτσι, αλλά σε κάθε περίπτωση δεν πήγαιναν να ανάψουν κεράκι στον άγνωστο Θεό των Εβραίων. Εντάξει, νομίζω ο κόσμος έχει πολύ χαζή αντίληψη για αυτό το πράγμα. Εσείς πιστεύετε δηλαδή ότι εκεί στον Πειραιά είχαν έναν βωμό, έναν ναό δηλαδή, όπου έμπαινε μέσα ο άλλος και άναβε ένα κεράκι στον άγνωστο Θεό, στον Ιησού δηλαδή? Γιατί αυτό έχουν περάσει στον κόσμο, ότι ο άλλος πήγαινε εκεί και έκανε αυτό το πράγμα. Όχι παιδιά, καμία σχέση. Εντάξει, σκεφτείτε μια, πώς να το πω τώρα, μια στήλη, μια αναθεματική στήλη, κάπως έτσι, εντάξει, όπου πήγαινε ο άλλος και ενδεχομένως προσκυνούσε ή έλεγε π.χ. μια προσευχή λίγο πριν φύγει για το ταξίδι του ή να ευχαριστήσει τους δικούς του θεούς μετά από ταξίδι. Αυτό έκαναν. Πάμε λίγο να δούμε σχόλια. Πάμε. Χαμός. Παιδιά, δεν ξέρω που έχω μείνει. Ναι. Κατεβαίνω. Λοιπόν, ωμέγα αντίδραση. Στους ναούς μέσω του διαλογισμού θεραπευόντουσαν. Αυτό πραγματικά δεν μπορούμε να το ξέρουμε. Ίσως, διότι αυτό που λέει τώρα ωμέγα αντίδραση σαν απάντηση στους ασκληπιάλους με συχνότητες και χωρίς διαλογισμό, αυτό τίθεται σε αμφισβήτηση, παιδιά, αλλά σε θεράπευαν άλλοι. Με συγχωρείτε. Πολύ ωραία. Ακόμα μια ωραία ερώτηση από το τρελό παιδί. Νομίζω, παιδιά, ότι αυτός ο άνθρωπος έχει ξεπεράσει όλους εδώ μέσα. Συγγνώμη που το λέω, αλλά κάνει όντως τις πιο στοχευμένες ερωτήσεις. Το τρελό παιδί. Ήδη τον συμπαθώ. Λοιπόν, παιδιά, εγώ πιστεύω ότι και μέσω διαλογισμού, διότι αυτός τον οποίον τον εγκυμίζανε στα Ασκληπία, τώρα δυστυχώς έχει μείνει μόνο αυτή η πληροφορία, αγαπητό μου τρελό παιδί, ότι σε κοιμίζανε στα Ασκληπία. Εντάξει. Και με κάποιον τρόπο εσύ έβλεπες ένα όνειρο, τους το έλεγες μετά αυτό τους Ασκληπιείς, τους Ασκληπιάδες, έτσι λέγονταν αυτοί οι ιερείς, μετάφραζαν αυτοί σε εισαγωγικά τι είδες στον ύπνο σου, εντάξει, και σου χορηγούσαν την ανάλογη θεραπεία. Εντάξει. Τώρα ακριβώς πώς το έκαναν έχει χαθεί. Όπως και η διαδικασία που ακολουθούσαν έχει χαθεί. Εντάξει. Πάμε. Σόλωνας, Κύπρος. Οι Ρωμαίοι ήταν πολυθεϊστές όταν μας κατέκτησαν. Το ξέρουμε. Σόλωνα, καλησπέρα καταρχάς.
Ήταν ακριβώς σαν τους Έλληνες, ένα πράγμα, ή σχεδόν σαν τους Έλληνες, σχεδόν ας το πούμε έτσι. Χρειάστηκαν περίπου 400 χρόνια για να γίνει αυτή η μετάβαση. Άρχισαν σιγά σιγά να φρικάρουν και αυτοί. Λοιπόν, και άρχισαν να σου πω ότι μέχρι την εποχή του Μέγα Κωνσταντίνου η Σύγκλιτος ήταν ακόμα εθνική. Μέχρι την εποχή του Μέγα Κωνσταντίνου, εντάξει, υπήρχε ακόμα μεγάλη δύναμη και επιρροή των εθνικών στην Σύγκλιτο. Επί Θεοδόσιου ξεκίνησαν τα πάντα. Τότε έγινε η μεγάλη μετάβαση, έγινε από τον Θεοδόσιο, παιδιά. Εντάξει, Κωνσταντίνος, μετά ήταν ο Κωνσταντιος, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, και μετά νομίζω είναι ο Θεοδόσιος, αλλά ξέρω σίγουρα ότι ο Κωνσταντίνος λίγο κρατούσε ακόμα, γιατί πίστευε, ήταν και εθνικός, παιδιά. Τον Απόλλωνα λάτρευε, τον ήλιο λάτρευε, και κάποια στιγμή προς το τέλος λένε, προσέξτε με λίγο παιδιά, ο Κωνσταντίνος είναι παρεξηγημένος. Λένε ότι ασπάστηκε τον χριστιανισμό, δεν είναι σίγουρο. Απλά ο Κωνσταντίνος ήταν ο πρώτος που άρχισε να τους φοβάται. Ο πρώτος που κατάλαβε πως όταν έκανε το διάταγμα των Μεδιολάνων το 313 άρχισαν να αποκτάνε δύναμη, τρομερή δύναμη και εξουσία. Άρχισαν να γίνονται σκληροί, άρχισαν να δείχνουν ένα άλλο πρόσωπο. 11-0, 12-0. Δεν ήταν πλέον οι φτωχοί και οι καμενούλιδες. Δώσε θάρρος στο χωριάτι να σου ανέβει στην πλάτη. Πώς το λέει η παροιμία. Ναι. Όποιος πιστεύει ότι λέω βλακίες, ας το αμφισβητήσει. Ο Κωνσταντίνος ήταν ηλιολάτρης και μόνο προς το τέλος και καλά, εντάξει, μεταπήδησε στον χριστιανισμό. Μέχρι και τον Κωνσταντίνο, παιδιά, υπάρχει μια σχετική γαλήνη. Υπάρχει λίγο τα πράγματα παλεύονται. Τοπικά συμβαίνει ό,τι συμβαίνει. Τοπικά. Επί Θεοδόσιου, δείτε όλοι το βίντεο του Κοσμά, του Ντάντεκ, ο Άγιος που έσφαξε 16.000 Θεσσαλονικείς σε μία μέρα. Για πάντε δέστε το λίγο. Πάντε δέστε το λίγο, να ανοίξουν λίγο τα ματάκια σας. Πάντε λίγο να δείτε τι έκανε ο Θεοδόσιος. Και φυσικά αυτά θα τα πούμε με τον Κοσμά όλα σε live που θα κάνουμε. Λοιπόν, πάμε. Ο Παύλος έμεινε έναν μήνα. Ποιος το μισό λίγο. Να δω λίγο. Ο Παύλος έμεινε ο Άγγελος ο Πλακιώτης. Γεια σου Άγγελε. Επίσης νομίζω σε βλέπω πρώτη φορά. Νομίζω. Ο Παύλος έμεινε ένα μήνα στην Αθήνα και φρίκαρε γιατί έβλεπε παντού αγάλματα και νόμιζε ότι καθένα είχε και έναν δαίμονα μέσα του. Φανταστικός. Φοβερή παρατήρηση. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Ο Κανακάρης, έχετε παρατηρήσει ότι όταν μιλάτε αρχαία ελληνικά ή όταν κάποιος ακούει αρχαία ελληνικά είναι σαν να αλλάζουν οι δονήσεις του σύμπαντος? Δεν ξέρω αν αλλάζουν, Αλέξανδρε, οι δονήσεις του σύμπαντος, και μακάρι να αλλάζουν. Ξέρω σίγουρα πως εγώ προσωπικά, επειδή έχω και ένα πρόβλημα δυσλεξίας, έχω θέμα όντως, λοιπόν, ξέρω σίγουρα πως με βοήθησαν. Δεν θυμάμαι ποιος μου είχε στείλει email και μου το είχε πει ότι αν ξεκινήσω να διαβάζω φωναχτά αρχαία ελληνικά θα δω μια διαφορά. Δεν έχω δει ακόμα βέβαια την σούπερ βελτίωση, αλλά είμαι σε πολύ καλύτερο δρόμο από ό,τι ήμουν. Πάμε λίγο, Άγγελε. Βωμός των αγνώστων θεών, πληθυντικός. Κάποιος χριστιανός Άγιος το πέρασε ενικό για όλους τους θεούς που ακόμα δεν είχαν γνωρίσει οι Αθηναίοι. Φυσικά πρόκειται για μεγάλη παρεξήγηση και για μπουρδα, Άγγελέ μου. Εντάξει, το αγνώστο Θεό, νομίζω πως και εγώ το αγνώστο, νομίζω πως είναι δοτική, πληθυντικός είναι. Νομίζω πως σίγουρα είναι δοτική, απλά δεν μπορώ τώρα να θυμηθώ αν είναι ενικός ή πληθυντικός. Νομίζω πως είναι πληθυντικός όμως, δοτική πληθυντικού. Πάμε. Το ξέρετε ότι η υπόγεια Ελευσίνα είναι ανέγκυχτη και έχει εισόδους? Ας πάνε λοιπόν, όπως και η Ακρόπολη. Γιατί δεν πηγαίνουν, Κωνσταντίνε μου, να ανοίξουν όλη την υπογειοποιημένη Ελλάδα? Διότι, παιδιά, η Ελλάδα είναι υπογειοποιημένη.
όλη σχεδόν η στερεά Ελλάδα, η Θεσσαλία και η Αθήνα, δεν ξέρω για την Πελοπόννησο, είναι υπογειοποιημένες. Όλη η Ελλάδα. Προτείνω το βίντεο που έκανα το τελευταίο, τι υπάρχει κάτω από τη γη, σημειώστε το. 3 ώρες είναι, μεγάλο βίντεο ναι μεν, αλλά δεν λέμε μόνο για τις υπόγειες στοές, λέμε για όλη τη γη, το τι υπάρχει κάτω από τη γη. Εντάξει, σημειώστε το και πάντε να το δείτε. 1000 κάτι προβολές έχεις, δεν το λέω για τις προβολές, το λέω για να καταλάβετε ποιο βίντεο είναι. Το βίντεο διαρκεί 3 ώρες, Κωνσταντίνε μου. Πάμε. Υπάρχει φρέαρ σε πινακίδες μέσα στα αρχαία στην Ελευσίνα. Είναι ψέματα καθώς είναι αραγωγή από την υπόγεια Ελευσίνα, μας λέει ο Κώστας. Δεν το ήξερα. Ας πάνε και οι αρχαιολόγοι να τα ανοίξουν λίγο όλα. Καταρχάς, δεν μας λένε για ποιο λόγο έχουν βάλει λουκέτα. Για ποιο λόγο έχουν βάλει λουκέτα κάτω από όλες τις ελληνικές πόλεις. Πάμε. Διάλειμμα για καφεδάκι να κάνουμε, λέει ο Αστέρης. Εσύ κάνε. Εγώ δυστυχώς έχω live stream και δεν μπορώ τώρα. Τι να κάνω, θα τα αφήσω και να πω, παιδιά, ξέρετε κάτι. Πάω λίγο τουαλέτα, φέρνω λίγο τα popcorn και έρχομαι σε λίγο. Εσύ κάνε φυσικά και αν θέλεις το βλέπεις μετά. Πάμε. Ο Ωμέγα Αντρέας λέει θετική, δεν έχει χαθεί ούτε η διαδικασία ούτε το πώς γίνεται η θεραπεία με το όνειρο. Η ψυχή γνωρίζει και φανερώνει, ναι, αλλά δεν έχουμε κάτι το οποίο είναι εδρεωμένο σαν πρακτική. Κατάλαβες τι εννοώ. Να εφαρμόζεται παντού πρακτικά. Δεν μπορώ εγώ να πάω σε ένα Ινστιτούτο ερευνητικό ή οπουδήποτε αλλού και να τους πω κάντε μου μια θεραπεία αλλά ασκληπιώς. Αυτό εννοώ. Χάθηκε γιατί δεν χάθηκε, το έκανα να χαθεί αυτή. Λοιπόν, ο Παπουτσής λέει τι καλό παιδάκι ο Θεοδόσιος για μας τους Έλληνες. Ακριβώς έτσι είναι, τι καλό παιδάκι. Πάμε λίγο. Ο Κωνσταντίνος λέει κάτι πολύ ωραία πράγματα, παιδιά. Πούντος, έχω μπει νύχτα μέσα στα αρχαία και γνωρίζω για τις εισόδους, για την υπόγεια Ελευσίνα και ξέρω την πλήρη αλήθεια, όπως και πηγάδια και φρεάτια που αναφέρουν είναι απλά αραγωγή. Ωραία, θα ήθελα πάρα πολύ να πάρεις τηλέφωνο ή να μου στείλεις ένα email. Λοιπόν, Γρηγόρης, άσχετο, αλλά έχω απορία. Θεωρητικά, όταν φτάσει ένας άνθρωπος στη θέωση, έχει γνώση για το τι θα γίνει στο μέλλον? Πρώτον, δεν ξέρω κάποιον ο οποίος να έχει φτάσει στην θέωση αφύπνιση με την έννοια αυτήν. Για μένα θέωση αφύπνιση σημαίνει να μάθεις ποιος είσαι, την ψυχή σου. Δεν ξέρω αν γινόμαστε καλύτεροι. Προσέξτε, δεν ξέρω αν γινόμαστε καλύτεροι ή αν γινόμαστε τέλειοι. Αν γεννιόμαστε τέλειοι και χαλάμε στην διαδικασία. Δεν ξέρω. Για μένα η θέωση είναι να γνωρίσεις την ψυχή σου. Τι κουβαλάς μέσα σου. Ποιος ήσουν, ποιος είσαι. Τι ουσία έχεις. Ναι, λέω εγώ τώρα. Και τι κάνεις εδώ. Σύμφωνα λοιπόν με τον εκλειπώντα Λιαντίνη, ο Παύλος έφαγε πόρτα από τους Αθηναίους όταν βγήκε να μιλήσει. Πρώτα τον πήραν στο ψηλό και στο τέλος από ευγένεια του είπαν «Άστα, μας τα λες αύριο τα υπόλοιπα». Ακριβώς έτσι είναι, άγγελε, διότι δεν τους άρεσαν καθόλου αυτά τα οποία έλεγε, τον θεώρησαν μωρό, τον θεώρησαν ηλίθιο και χαζό, δεν τους άρεσαν και δεν τους έκαναν καθόλου εντύπωση αυτά τα οποία τους είχε αφηγηθεί, και ο λόγος για τον οποίο δεν πλατιάζω σήμερα, εντάξει παιδιά, είναι επειδή το άρθρο το συγκεκριμένο είναι τεράστιο και σε άλλο βίντεο, σήμερα υποτίθεται πως θέλαμε να πούμε μόνο για το μισογίνικο κομμάτι του Παύλου, σε άλλο βίντεο παιδιά θα ξεσκεπάσουμε ολόκληρο το ψέμα γύρω από τον Απόστολο Παύλο. Εντάξει, ολόκληρο, δεν θα αφήσουμε ίχνος. Θα πούμε και για τον Νέρονα, ποιος λιδόρισε τον Νέρονα, ποιος πήγε στην Ισπανία, ο Παύλος πήγε στην Ισπανία και προετοίμασε τον διάδοχο του Νέρονα, ποιος ήταν αυτός ο οποίος κατασκεύασε ένα ολόκληρο ψέμα γύρω από τον Νέρονα. Εντάξει, τρομερή ιστορία, τρομερή. Σας αφήνω με τη λαχτάρα για την επόμενη φορά. Τρομερή ιστορία παιδιά με τον Νέρονα, το τι έχει παιχτεί. Ο Νέρονας μπορεί να είχε τρέλα, μπορεί να είχε, αλλά παιδιά δεν είναι με τίποτα αυτό το τέρας που μας έχουν παρουσιάσει κάποιοι. Με τίποτα. Με τίποτα. Αυτό το υπογράφω.
Αυτός εδώ τον έκανε έτσι. Αυτός εδώ μαζί με κάποιες οικογένειες Ρωμαίων τον έκανε να φαίνεται τόσο άσχημα. Ο Εξ λέει, πιστεύεις ότι στην αρχαία Ελλάδα υπήρχαν αναστάσεις? Νομίζω πως μόνο μία φορά. Υποτίθεται πως ο Ασκληπιός έκανε ανάσταση και τον κατακεράβνωσε ο πατέρας του Οδείας. Γεγονός φυσικά το οποίο ελέγχεται διότι δεν ξέρουμε πότε έγινε. Πάμε. Ο Ντάντε λέει Γκριγκόριεφ, εκεί τον έχασα τώρα, δεν μπορώ να καταλάβω ακριβώς τι θέλει να πει ο Κοσμάς. Γκριγκόριεφ, αν μας παρακολουθεί ακόμα να μας το διευκρινίσει. Άμα αφιερωθεί στην μίση και την άσκηση, ναι, λέει ο Ωμέγα αντίδραση. Άρα λοιπόν ο Ωμέγα, αναφερόμενος στο προηγούμενο που έλεγες για τους Ασκληπιάδες και για το όνειρο, μπορούμε να το κάνουμε, αλλά βλέπεις ότι πάλι πρέπει να το κάνουμε μόνοι μας, δυστυχώς, μόνοι μας να κάνουμε τη μίση. Πάμε. Αλλά στις στιγμές, γιατί δεν υπάρχει χρόνος, λες, το συμπληρώνεις, ακριβώς έτσι είναι. Πάμε. Ο Θεοδόσιος τους έσφαξε μέσα στον υπόδρομο στη Θεσσαλονίκη και έσφαξε όλους τους αρνητές Έλληνες που ήταν κατά το δόγμα του χριστιανισμού, ακριβώς. Από τις 12 φυλές του Ισραήλ, οι Rothschild ανήκουν στη φυλή των Λεβί. Αυτή η φυλή είναι η μόνη που είναι ελληνική φυλή και το παίζουν Εβραίοι για να τους ακολουθούν όλες οι άλλες φυλές. Δηλαδή είναι σαν να μας λες ότι οι Rothschild είναι Έλληνες. Έτσι δεν είναι? Σαν να μας λες ότι είναι Έλληνες. Και το ότι υπάρχει κάτι με τους Εβραίους το έχουμε πει, παιδιά, σε προηγούμενο επεισόδιο. Δεν το είπαμε? Ότι κάτι παίζει με τους Εβραίους. Δεν είπαμε ότι κάτι με την αρχαία Ελλάδα κολλάει? Κάτι, όχι πολύ, λίγο. Δεν έχουμε μιλήσει γι' αυτό. Δεν έχουμε αναφερθεί στην Λακεδαίμονα. Δεν έχουμε αναφερθεί στο πώς τους λέγανε, νομίζω, στα καβύρια μυστήρια. Πώς λεγότανε στα καβύρια μυστήρια της Σαμοθράκης. Πώς λεγότανε ο ιερέας Κόης, οικείος. Έμφραγμα. Κοέν. Ο Εβραίος ιερέας. Κόης, οικείος. Εντάξει. Στη Σαμοθράκη. Φίνικες, Θήβα, Αίγυπτος, Φινίκη, Ελλάδα, άστο, Αίγυπτος. Αφήστε το, είναι για άλλες μέρες αυτό. Για άλλες μέρες. Λοιπόν, πάμε λίγο παρακάτω. Πολλά πράγματα. Μόνο από την φυλή των Λεβί βγαίνουν όλοι οι Ραβίνοι και μέσω αυτών ελέγχουν οι Λεβί τον Ιουδαϊσμό. Άρα λες ότι οι Λεβί είναι Έλληνες που ελέγχουν τους Ιουδαίους. Αυτό θέλεις να πεις, από ό,τι καταλαβαίνω. Αυτό όμως δεν μπορώ με τίποτα να το διασταυρώσω και να το επιβεβαιώσω. Πάμε λίγο επεισόδιο για την σύνδεση της ψυχής μέσω των ονείρων. Κάντε μου λίγο πιο λιανό αυτό. Έχω κάνει ένα βίντεο μόνο, εντάξει, για κάτι που είδα στο όνειρό μου και μετά το βρήκα μπροστά μου να συμβαίνει σε παλαιότερο. Ευαγγελία Αβράμπου. Ότου τον Ωμέγα, λέει τώρα τον τον της τους άρα το αγνώστο Θεό είναι δοτική. Μάλιστα, συγγνώμη λίγο γιατί πραγματικά προσπαθώ να καταλάβω τώρα τι μου λες. Λοιπόν, είναι δοτική ενικού, λέει, το αγνώστο Θεό. Εντάξει, τον μάλιστα, ή τον της τους άρα το αγνώστο Θεό είναι δοτική ενικού. Μπράβο, η Ευαγγελία Αβράμπου, παιδιά. Καταρχάς, να πούμε όλη μια καλησπέρα στην Ευαγγελία Αβράμπου. Την βλέπω πρώτη φορά στο κανάλι, όπως και την Αθανασία Τσοτανίδου. Το λέω καλά, καλησπέρα και στις δύο. Και χαίρομαι που μπήκαν οι γυναίκες να παρακολουθήσουν το βίντεο, αλλά μπήκατε λίγο αργά, διότι τα περισσότερα περί του μισογυνισμού, Ευαγγελία και Αθανασία, του κυρίου εδώ πέρα, αλλά και του χριστιανισμού, τα έχουμε πει να ξέρετε προηγουμένως. Καταρχάς, μπράβο και συγχαρητήρια στην Ευαγγελία για τις γραμματικές της γνώστης. Εντάξει, μας το εξήγησε, παιδιά. Τον είναι ο ενικός και η τον της τους είναι πληθυντικός. Άρα, εντάξει, το αγνώστο Θεό είναι δοτική ενικού. Όπως λοιπόν μπορούμε να καταλάβουμε, παιδιά, αναφέρονταν σε κάποιον Θεό, ο οποίος φυσικά λατρευόταν από τους ναύτες, όπως είπαμε προηγουμένως, τους ταξιδιώτες. Λοιπόν,
Πάρτε λίγο, παιδιά, τι λέει ο Κώστας. Θα πάω στο Άγιο Όρος να μπω μοναχός, τάχα, ότι έχω συγχαθεί τον κόσμο τούτο και μόλις μάθω επιπόλαια που είναι οι κρύπτες με τα αρχαία βιβλία και τις λύρες, θα τους τα πάρω, λέει, και θα τρέξω. Λοιπόν, οι άλλοι μαθητές του Ιησού γιατί δεν έχουν πάρει, λέει, τόση έκταση? Γιατί, παιδιά, να ξέρετε, και έχει αυτό που θα σας πω τώρα είναι πάρα πολύ σημαντικό, ο Παύλος θεωρείται ο ιδρυτής του χριστιανισμού. Το ξέρετε αυτό? Ο χριστιανισμός μπορούσε, λέγεται από κάποιους κάλλιστα, να αποκαλείται παυλικιανισμός. Παυλικιανισμός, και πολλοί τον κατηγορούν. Τον κατηγορούν και Έλληνες, τον κατηγορεί και το Κοράνι. Το ξέρετε αυτό? Ότι τον κατηγορούν και τον κατηγορεί μέχρι και το Κοράνι. Αλλά και Έλληνες. Εδώ λένε ότι τον κατηγορούσε, νομίζω, ο Τόμας Τζέφερσον, παιδιά. Αν μπορώ να θυμηθώ καλά. Ο Τόμας Τζέφερσον. Μου δίνετε λίγο ένα λεπτό να το δω? Μισό λίγο. Ποιος ήταν να δεις που τον κατηγορούσε? Πάμε λίγο κάτω. Λοιπόν, μισό λίγο, θα το βρω. Τον κατηγορούσε. Πού είναι το, ρε παιδιά? Λοιπόν, στους επικριτές του Αποστόλου Παύλου περιλαμβάνεται και ο πρόεδρος των ΗΠΑ, πιο φανατικοί χριστιανοί από τους Αμερικάνους δεν υπάρχουν, Τόμας Τζέφερσον, ένας δεϊστής, λέει, ο οποίος έγραψε ότι ο Παύλος ήταν ο πρώτος διαφθορέας των δογμάτων του Ιησού. Εντάξει. Και επίσης, λέει, ο Λέο Τόλστοϊ και ο Άμον Χέναση είχαν επίσης παρόμοια άποψη. Άρα κάτι δεν τους άρεσε σε αυτόν τον τύπο, ο οποίος, παιδιά, σας είπα και προηγουμένως ότι δεν ήταν μαθητής του Ιησού Χριστού. Δεν είχε καμία σχέση με τον Χριστό ο Παύλος. Ανάθεμά με αν τον γνώρισε ποτέ. Αφήστε το ποιοι έγραψαν τα Ευαγγέλια. Αυτά θα τα πούμε, πιστεύω, με τον Θωμά. Συγγνώμη, το μυαλό μου πήγε στον άπιστο Θωμά. Αυτά θα τα πούμε με τον Κοσμά στο live. Εντάξει, για τα Ευαγγέλια, εκεί έχει να πέσει, πιστεύω, ατελείωτο γέλιο. Έχουν γίνει τα έσχη. Τεράστιες πλαστογραφίσεις, αντιγραφές, ψέματα, καταστροφές εγγράφων, πυρκαγιές σε βιβλιοθήκες, μόνο και μόνο για να μπορέσουν να φτιάξουν ένα πράγμα από 4 βιβλία, τα οποία και πάλι δεν ευσταθούν μεταξύ τους, δεν διασταυρώνονται πολλές φορές. Βλέπε η γενεαλογία των γονέων στον Λουκά και του Ιησού και βλέπε η γενεαλογία στο κατά Ματθαίο ή π.χ. στον Ιωάννη. Εντάξει, εντελώς διαφορετικά το ένα με το άλλο, και εσείς ακόμα τα πιστεύετε. Μπράβο. Εντάξει, μπράβο. Τι να σας πω, αφού ακόμα τα πιστεύετε. Πάμε. Ο Κοσμάς λέει, μπρο, όταν φτάνεις στην θέωση ξεφεύγεις από αυτόν τον κόσμο. Η σύνδεση με τον ανώτερο εαυτό μπορεί μόνο να σε οδηγήσει στην θέωση. Ο ανώτερος εαυτός κατέχει νόηση και όχι διάνοια, μας λέει, παιδιά, ο Κοσμάς. Άρα, παιδιά, αυτό για να γίνει θα πρέπει όντως με κάποιον τρόπο να ξεφύγεις από τι λένε οι Ινδοί για αυτόν τον κόσμο, ότι είναι ψεύτικος. Και νομίζω ότι εκτός από το κάρμα και το ντάρμα με DH, εντάξει, υπάρχει, νομίζω, και άλλη μία έννοια, την οποία τώρα φυσικά δεν μπορώ να θυμηθώ πώς την λένε. Την χαρακτηρίζουν δηλαδή ως ένα σκοτεινό πέπλο, το οποίο σκεπάζει αυτόν τον κόσμο από την πραγματική αλήθεια. Εντάξει, πάει λίγο και προς τον γνωστικισμό αυτό. Πάει λίγο προς τον γνωστικισμό. Για όσους ξέρουν τι σημαίνει γνωστικισμός και έχουν ασχοληθεί, τρομερά δύσκολο τώρα να το αναλύσουμε. Αλλά το ίδιο λέγανε και οι Ινδοί, παιδιά. Εντάξει, ότι υπάρχει μπροστά μας κάτι το οποίο μας εμφανίζει κάποια πράγματα τα οποία δεν είναι καθόλου έτσι όπως φαίνονται. Εντάξει, άλλο πράγμα κρύβεται πίσω. Μάγια! Μπράβο, το είπα. Λοιπόν, η ψευδαίσθηση, παιδιά, του κόσμου είναι η μάγια, έτσι λέγεται. Δεν τυχαίο ότι και ο μάγος ενδεχομένως έχει κάποια ρίζα αυτό το πράγμα. Εντάξει, η μαγεία. Μάγια το λένε, παιδιά, οι Ινδοί. Τι είναι, παιδιά, αυτό το πράγμα? Είναι στην ουσία ο ψεύτικος κόσμος που μας περιβάλλει. Εντάξει. Και εδώ μπορούμε να πατήσουμε φυσικά και στον κόσμο των ιδεών του Πλάτωνα, ο οποίος λέει ότι οι ιδέες είναι πιο ανώτερες από την ύλη, από αυτό που υπάρχει εδώ πέρα. Εντάξει, διότι οι ιδέες, π.χ. της καρέκλας,
ή οτιδήποτε άλλο, είναι άφθαρτες, είναι αιώνιες. Ποιος λέει? Προσέξτε τώρα. Τι σημαίνει η ελληνική φιλοσοφία? Ποιος σκέφτηκε πρώτος την καρέκλα? Εντάξει, υπήρξε πρώτα η έννοια της καρέκλας κάπου και ύστερα κάποιος το έπλασε και το έφερε στη γη. Τι προϋπήρχε? Η καρέκλα στον κόσμο των ιδεών ή η καρέκλα στην ύλη? Εντάξει, τι προϋπήρχε? Ποιος έφτιαξε δηλαδή πρώτος τι? Διότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να δημιουργηθεί κάτι εκ του μηδενός. Άρα υπάρχει ή δεν υπάρχει ο κόσμος των ιδεών? Πλάτωνας. Πάμε για άλλα. Λοιπόν, να δω λίγο. Μίτσος Ξένος. Γεια σου Μίτσο. Πέρα από τον Απόστολο Παύλο υπήρχαν Άγιοι που κάνανε εγκλήματα και κατά τα άλλα υπάρχουν πολλοί που ζουν σε άγνοια και τους γιορτάζουν ή δεν θέλουν να πιστέψουν σε άλλο δόγμα. Ναι, Μίτσο, μου κάνει τρομερή εντύπωση ότι δεν θέλουν να πιστέψουν σε κάτι άλλο και αρνούνται με τρομερό πείσμα να αφήσουν αυτήν την, για μένα, τελειωμένη θρησκεία. Για μένα έχει τελειώσει. Όποιος δηλαδή, παιδιά, ανοίξει το διαδίκτυο πλέον, δει 2-3 βίντεο δικά μου, 2-3 του Κοσμά, 2-3 από κάποιους άλλους και ακούσει 5-10 πράγματα όλο και όλο, όχι παραπάνω, και διαβάσει και κάνα βιβλίο, π.χ. Να μην πω τώρα ποιο βιβλίο, Καλόπουλο, ή έτυχε να διαβάσει το περιοδικό Δαυλός. Έχω όλα τα περιοδικά του Δαυλού, παιδιά. Ξέρετε τι σημαίνει όλα? Όλα. Δεν θυμάμαι πόσα τέφη είναι. Τα έχω όλα. Ένα προς ένα. Λοιπόν, η Χορ, παιδιά, επίσης. Εντάξει, είναι περιοδικά τα οποία ξεσκεπάζουν όλη τη βλακεία που υπάρχει γύρω από το θέμα της εβραϊκής πίστης. Πάμε λίγο παρακάτω. Αν υπήρχε λευκή μαγεία στην Ελλάδα και αν ήρθε η μαύρη μαγεία μέσω του χριστιανισμού, καθόλου δεν νομίζω. Αν και δεν τυχεί ότι η μαύρη μαγεία ότι λέγεται σολομονική, εντάξει, επίκληση πνευμάτων και δυνάμεων του σύμπαντος, για άλλη φορά αυτά. Λοιπόν, πάμε λίγο παρακάτω. Ο βουδισμός, μας λέει ο Κοσμάς, παιδιά, ο βουδισμός έχει πολύ σκοταδισμό μέσα. Θα το αναλύσουμε στο live για να καταλάβεις. Αυτό που αποπλανεί τον άνθρωπο από το θείο είναι οι αισθήσεις του θέματος. Είναι τεράστια θέματα. Δεν ξέρω για το σκοτάδι, Κοσμά. Πώς το εννοείς ότι έχει πολύ σκοταδισμό ότι έχει μέσα? Αυτό πρέπει όντως να το αναλύσουμε επειγόντως. Πρέπει να το πούμε αυτό. Διότι εγώ τόσο καιρό ήμουνα της άλλης άποψης ότι σε βοηθάει λίγο πολύ να το ξεπεράσεις αυτό το πράγμα και να δεις τον κόσμο πώς είναι όταν πέσουν πλέον οι κουρτίνες και το πέπλο, να το τραβήξεις δηλαδή. Λοιπόν, αυτό όμως που λες ότι αποπλανεί τον άνθρωπο από το θείο, αυτό που τον αποπλανεί είναι η αισθήση του σώματος, αυτό φυσικά είναι, σε αυτό είμαι 100% και εγώ, παιδιά, μαζί. Εντάξει, αυτό το είχαν πιάσει και λίγο φυσικά και οι χριστιανοί, αλλά το πήγανε στα άκρα. Σε λέγανε να μην γυμνάζεις το σώμα, να το μισείς και ούτω καθεξής, έτσι, είχαν ξεφύγει. Λοιπόν, η Μπέτη λέει Άγιο Όρος και πλοίο Ελεάνα. Το ξέρετε? Εγώ δυστυχώς αυτό το ακούω πρώτη φορά. Όποιος ξέρει κάτι παραπάνω όμως ας μας το στείλει. Λοιπόν, ο Ωμέγα Αντίδραση λέει όχι. Εωσφόρος είναι αυτός που κατέχει τη γνώση στον κόσμο αυτό της ύλης. Είναι όντως ο σατανάς που λέμε. Σε αυτό θα διαφωνήσω, παιδιά. Δεν γίνεται να είσαι εωσφόρος και να είσαι σατανάς. Λοιπόν, είναι αυτός λέει που σε κυριεύει με τα πάθη σου για την ύλη και δεν σε αφήνει να πας στα ανώτερα επίπεδα. Λοιπόν, θα πρέπει να διαφωνήσω, παιδιά. Δεν έχετε ιδέα ποιος είναι ο εωσφόρος. Ούτε εγώ έχω ιδέα. Εντάξει. Διότι σύμφωνα με κάποια θεωρία, ο εωσφόρος ήταν ο Προμηθέας. Εντάξει. Έφερε την συνείδηση στο νου των ανθρώπων, υποτίθεται. Τους έκανε δηλαδή έλογα όντα. Υποτίθεται πως μέχρι τον Προμηθέα ήταν άλογα όντα οι άνθρωποι. Βλαμμένα δηλαδή, ζώα. Δεν είχαν νόηση. Δεν το ξέρω, το λέω. Κάπου το διάβασα. Δεν μπορώ να είμαι σίγουρος 1000% για αυτό το πράγμα. Πάμε.
επόμενος. Και όπου να είναι, παιδιά, θα πάμε σιγά σιγά προς το κλείσιμο. Ο Σάββας λέει επίσης, εκτός Ελλάδος, όταν αναφέρονται στο Θεό λένε το όνομα Γιαχβέ, ιδίως οι Ευαγγελιστές. Ναι, παιδιά, νομίζω πως εμείς δεν έχουμε καμία σχέση με τον Γιαχβέ. Έτσι. Το Τρελοπέδι λέει επίσης κάτι πολύ καλό, ότι ο Ιωσφόρος δεν είναι αυτός που φέρνει το φως. Και ποιος είναι? Μα δεν είναι ξεκάθαρα? Η αυγή δεν είναι το φως, παιδιά, αφού την κουβαλάει μαζί του την αυγή, το έος. Εντάξει. Τι είναι δηλαδή? Για πέστε μου το λίγο αυτό, να το διαλευκάνουμε λιγάκι, ένα λεπτό. Η λευκή μαγεία δεν είναι κακό, είναι δυνάμεις του σήματος, η οποία υπήρχε στην αρχαία Ελλάδα, και η λευκή μαγεία υπήρχε και στις Μυήσεις, ούτε αυτό μπορώ να το ξέρω. Θαυμαστικό από το Τρελοπέδι, γιατί ο Ιωσφόρος ταυτίζεται με την θεά Αφροδίτη, τον Δία, τον Απόλλωνα. Με έναν πρέπει μόνο κανονικά να ταυτιστεί, δεν μπορεί να ταυτίζεται με όλους, είναι αδύνατον. Εντάξει, προφανώς θα έχει κάποια αστρονομική συσχέτιση, αλλά θα είναι μόνο μία. Οι αρχαίοι δεν κάναν ποτέ, παιδιά, κάτι ό,τι να είναι. Νάτος, ο Αυγερινός. Και γιατί λες Αυγερινός? Επειδή φέρνει την αυγή, έως δηλαδή. Εντάξει, Εωσφόρος, ή αυτός που φέρνει την αυγή, ή αυτός ο οποίος φέρνει την άνοιξη, παιδιά. Εωσφόρος. Δεν μπορεί να είναι 10.000 πράγματα ο Εωσφόρος. Είναι ένα πράγμα μόνο. Εντάξει, ένα πράγμα είναι. Δεν μπορεί να είναι ένα σώρο πράγματα, γιατί μετά μπερδεύεται. Και οι αρχαίοι Έλληνες, παιδιά, να ξέρετε, δεν ήταν καθόλου μπερδεμένοι. Μπερδεμένοι είμαστε εμείς. Τα έχουμε κάνει μπάχαλο, αχταρμά. Δεν ξέρουμε τι λέμε. Οι αρχαίοι τα είχαν όλα αυτά καταρχάς για να κάνουν ναυτικά ταξίδια. Εντάξει, πρώτα απ' όλα το είχαν για να κάνουν, παιδιά, ναυτικά ταξίδια. Εντάξει, είχαν τρέλα με την αστρονομία, όχι όπως οι Χαλδαίοι και όλοι οι υπόλοιποι για να κάνουν προφητείες, αστρολογικά φαινόμενα, να έχουν οι βασιλιάδες τους δύναμη και όλα αυτά. Οι αρχαίοι το κάναν καθαρά για τα ποντοπόρα τους ταξίδια. Εντάξει, για να ταξιδεύουν στους ωκεανούς. Αυτός ήταν ο μεγάλος λόγος για τον οποίο οι αρχαίοι Έλληνες είχαν τόση τρέλα με την αστρονομία. Τώρα τα υπόλοιπα, το πώς δημιουργηθήκαμε, είναι μεγάλη ιστορία. Νάτος ο Κοσμάς, ο Προμηθέας. Γιατί λέει, παιδιά, ότι είναι ο Προμηθέας? Αυτό που είπα και εγώ, δηλαδή, προηγουμένως. Ακριβώς. Εντάξει, είναι το πρώτο σχόλιο που πετάχτηκε κατευθείαν, ο Προμηθέας, που είπε ο Κοσμάς. Και ο πρώτος που το είπε, έτσι. Δεν είναι τυχαίο τώρα αυτό. Άρα κάτι παίζει. Λοιπόν, όπως, παιδιά, μπορείτε να καταλάβετε, ο χριστιανισμός, για να κάνουμε σιγά σιγά έναν πρώτο υγιή επίλογο, ο χριστιανισμός, παιδιά, δεν έδειχνε ιδιαίτερη σέβαση στη γυναίκα. Εντάξει. Όπως καταλάβαμε φυσικά και από τον Παύλο, ο οποίος έλεγε μονίμως ότι η γυναίκα πρέπει να υποτάσσεται στον άντρα της. Εντάξει, και κάποιοι φυσικά αυτό έχουν πει πως δεν ισχύει και ότι εκείνη την εποχή, εντάξει, ήταν και λίγο πολύ, ρε παιδί μου, normal να συμβαίνει. Εν τούτης δεν μπορεί αυτό να θεωρηθεί θρησκεία της αγάπης, όταν η γυναίκα δεν μπορεί φυσικά να θεωρηθεί ίση με τον άντρα της, όταν δεν μπορεί να κηρύττει, όταν δεν μπορεί φυσικά να αφήσει το σπίτι της, διότι της λέει ότι πρέπει να παραμείνει πάντα πιστή στον άντρα της, ό,τι και να γίνει. Λοιπόν, άρα λοιπόν, παιδιά, εμένα προσωπικά με βρίσκει αυτό αντίθετο. Πάμε να δούμε λίγο, παιδιά, τι γίνεται με την ψηφοφορία. Το 82%, 114 ψήφοι, λέει η γυναίκα περνούσε καλύτερα στην αρχαία Ελλάδα. Άρα, εφόσον, παιδιά, το υποστηρίζετε, θα κάνουμε βίντεο σε αυτό και θα σταθούμε, νομίζω, πάνω στο βίντεο του κυρίου στο βιβλίο του κυρίου Κυριακόπουλου, αν μπορώ να θυμηθώ καλά, το οποίο είναι ένα βιβλίο που είχα διαβάσει, το έχω εδώ πέρα. Η αποκορύφωση, δεν θυμάμαι πώς το λέγε, της αρχαίας Ελληνίδας, η αποκάλυψη της αρχαίας Ελληνίδας λέγεται το βιβλίο. Λοιπόν, και θα δούμε μέσα την σύγκριση της αρχαίας Ελληνίδας με τις υπόλοιπες γυναίκες όλου του κόσμου. Λοιπόν, παιδιά, 82% ότι οι Ελληνίδες περνούσαν πιο καλά από ότι οι γυναίκες στην Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, μόλις 9%. Οι γυναίκες στην Ιουδαία, το σημερινό Ισραήλ, 2% και στην Βυζαντινή Αυτοκρατορία μόλις το 7%. Εντάξει, άρα μου δίνετε, παιδιά, αφορμή και πάτημα να σχολιάσουμε σε επόμενο βίντεο τις γυναίκες μας.
πώς ήταν οι Ελληνίδες μας στην Μικρά Ασία, στην Καπαδοκία, στην Ιωνία, εντάξει, στις αιωλικές αποικίες, στη Θράκη, στη Μακεδονία, στην αρχαία Αθήνα, στη Σπάρτη, στην Κρήτη, στα νησιά μας, εντάξει, στην Ήπειρο, στη Θεσσαλία. Πόσα αξιώματα μπορούσαν να πάρουν, τι κάναν, ποιες ήταν οι γιορτές, βωμούς είχαν, αγάλματα είχαν, τις αγαπούσαν, τις λατρεύαν, με τι τις ταύτιζαν, εντάξει. Όλα αυτά θα είναι τροφή για επόμενο επεισόδιο. Να δω λίγο τα σχόλιά σας και σιγά σιγά να προετοιμαστούμε για το κλείσιμο. Λοιπόν, ο Εωσφόρος, αν δεν κάνω λάθος, λέει ο Άγγελος, ήταν ημίθεος, γιος της Αυγής και αστρολογικά το άστρο ο Αυγερινός. Τιτάνας, αν μιλάμε για τον Προμηθέα, που είπε και ο Κοσμάς πιο πάνω, ήταν Τιτάνας, παιδιά. Πράγματα τα οποία τώρα έχουν χαθεί. Αυτό είναι μυθαγωγία. Εντάξει, υπάρχει και αυτή, παιδιά, η λέξη. Όχι μυθαγωγία, μυθαγωγία είναι αυτό. Εντάξει, όπου παίρνεις στην ουσία αγωγή μέσω του μύθου. Δεν υπάρχει σήμερα αυτό το πράγμα. Μυθαγωγία έχει πεθάνει. Μόνο κάποια κομμάτια υπάρχουν από εδώ και από εκεί. Κάποιοι αποσυμβολισμοί π.χ. που γίνονται π.χ. στους άθλους του Ηρακλή και κάποιοι τους κάνουν πολύ πετυχημένα. Λοιπόν, ίσως κάνω λάθος, λέει, με το όνομα, πάντως είπα ό,τι είπα ισχύει για τον Σατανά ή Κρόνο. Για τον Κρόνο πολύ πιθανόν. Και πάλι εκεί, δεν κάναμε το βίντεο για τον Κρόνο, πάλι εκεί είδαμε πολλά άλλα πράγματα όμως. Αφού ο Κρόνος είναι ο πλανήτης Κρόνος και δεν με αφήσατε εκείνη την ημέρα να πω πώς επηρεάζει ο Κρόνος την Γη. Ο Κρόνος, παιδιά, επηρεάζει τη Γη με διαφορετικούς τρόπους. Εντάξει, θα τα πούμε αυτά σε άλλο επεισόδιο. Απλά εκείνη την ημέρα που κάναμε το αφιέρωμα για την ετυμολόγηση του τι σημαίνει Κρόνος, που υπάρχει και σχετικό βίντεο στο κανάλι, τι σημαίνει Κρόνος, είχαμε αναλύσει 8 διαφορετικές ετυμολογίες μόνο για τη λέξη Κρόνος, παιδιά. Όποιος θέλει το σημειώνει. Λοιπόν, πάμε λίγο. Καταρχάς, Σάββας Κουρουγιαννίδης, το αδερφάκι μου από το χωριό. Γεια σου, Σαββούλη μου. Καταρχάς, ελπίζω να είσαι καλά, πατρίδα μου. Η αλήθεια είναι μέσα στο ψέμα. Εννοείται ότι είναι ο Προμηθέας, λέει ο Σάββας, ο οποίος έχει τεράστιες γνώσεις και μας τις δίνει φιδωλά, τις πετάει έτσι. Έχει γυρίσει όλο τον κόσμο Σαββούλης, οπότε ξέρει. Γιατί τον τιμώρησε, δέστε λίγο, παιδιά, μια ωραία ερώτηση. Το τρελοπέδι. Λοιπόν, γιατί τον τιμώρησε ο Δίας τον Προμηθέα που έφερε το φως στους ανθρώπους? Γιατί δεν ήμασταν πλασμένοι για να είμαστε άνθρωποι. Ήμασταν πλασμένοι για να είμαστε δούλοι. Και αυτό που λέει για τον Δία, πάμε λίγο σε άλλα πράγματα. Ανουνάκι, γέννηση του ανθρώπου, πώς πλάστηκαν οι άνθρωποι, υποτίθεται και το καθεξής. Δεν ξέρω αν ο Κοσμάς μπορεί να το αναλύσει διαφορετικά, αλλά εφόσον ο Δίας τον τιμώρησε, παρόλο που έφερε το φως στους ανθρώπους, τη γνώση, τη νόηση, έτσι, κάτι συμβαίνει. Γιατί ο Δίας να μην ήθελε ο Προμηθέας να δώσει στους ανθρώπους τη φωτιά, που δεν ήταν φωτιά? Δεν ήταν φωτιά αυτό που έδωσε ο Προμηθέας, ήταν κάτι άλλο. Εντάξει, ήταν κάτι άλλο αυτό που έδωσε ο Προμηθέας. Λοιπόν, πολύ καλή ερώτηση. Άγγελος, το ρώτησες, το είπες, ναι. Ο Σάββας λέει στην Σπάρτη ήταν το παν, διευκρίνησε μου ποιος και τι. Πολλοί ένθεοι γίνονται άθεοι επειδή γνωρίζουν τον Μεσαίωνα και έτσι δεν έρχονται σε επαφή με τον ελληνισμό. Εσύ ποιο επιχείρημα θα του έλεγες για να τον οδηγήσει προς τα εκεί? Ο Μεσαίωνας δεν ήταν ελληνικός, ο Μεσαίωνας ήταν χριστιανικός. Ήταν των πιστών, των καθολικών πιστών και των ορθόδοξων πιστών. Όποιος μπορεί να αποδείξει ότι υπήρξε πολεμικός μεσαίωνας θρησκειών στην αρχαία Ελλάδα, εγώ εδώ είμαι. Όποιος μπορεί να αποδείξει ότι έγινε θρησκευτικός πόλεμος στην Ελλάδα, όποιος μπορεί να αποδείξει ότι οι αρχαίοι Έλληνες σκότωναν εκατοντάδες χιλιάδες γυναίκες επειδή έδιναν φάρμακα στους άντρες τους για να έχουν καλύτερη. Εντάξει, όποιος μπορεί αυτό να το αποδείξει, εγώ εδώ είμαι. Αλλά όπως έχετε καταλάβει, επειδή οι γυναίκες πήγαιναν και μάζευαν βότανα από τα βουνά, όπως κάνουν και σήμερα στην Αυστρία, με το φως της Ελλήνης, τις καίγανε σαν μάγισσες. Αυτοί οι φίλοι σας, οι χριστιανοί. Αυτό εδώ το μαϊμούνι.
Αυτός δεν ξέρω τι έκανε, αυτός σκότωνε άλλους. Αυτός όσο ήταν Σαούλ, σκότωνε συνέχεια. Διώκτης. Εντάξει, αυτός εδώ. Διώκτης και έγινε και Άγιος. Εντυπωσιακό. Διώκτης και έγινε και Άγιος. Πώς έγινε ρε παιδιά Άγιος εφόσον ήταν διώκτης? Και εφόσον δεν έκανε κάτι το οποίο μετά π.χ. να βοήθησε, μόνο και μόνο επειδή έκανε το κηρύγμα έγινε Άγιος. Δεν ξέρουμε τι έκανε. Για να το δούμε. Λοιπόν, ποιος άλλος? Δεκτή η άποψή σου, λέει Ντάντεκ, θα παρακολουθήσω τις γνώσεις σου. Κάποια πράγματα τα ζω και τα βλέπω και σε κάποια από τα βίντεο σου διαφωνώ, αλλά παρόλα αυτά ίσως ζω σε απάτη και έχεις δίκιο. Αυτό θα το δούμε όλοι μαζί, ωμέγα αντίδραση στο μέλλον, διότι εδώ είμαστε για να λέμε ακριβώς αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, ο Σάββας λέει, αλλά δεν είναι μόνο αυτό, χωρίς δούλους, ο Θεός χωρίς προσευχή δεν έχει τροφή, το νέκταρ είναι η προσευχή των ανθρώπων, λέει. Εντάξει, δηλαδή ο Σάββας μας λέει στην ουσία ότι ο Θεός έχει ανάγκη, να το πούμε έτσι, τον άνθρωπο, θέλει την προσευχή του, διότι το νέκταρ των Θεών, λέει, είναι η προσευχή του ανθρώπου προς τον Θεό. Εντάξει, πολύ ωραίο το μήνυμα του Σαββούλη μου. Αντί για top chat, βάλε live chat, γιατί δεν εμφανίζει κάποια μηνύματα, μου λέει ο Γρηγόρης. Αν βάλω το live chat, Γρηγόρη, δεν θα σας προλαβαίνω, το δοκίμασα αυτές τις μέρες, αλλά είναι τόσα πολλά τα μηνύματα που πραγματικά δεν τα προλαβαίνω και με συγχωρείτε γι' αυτό, αλλά είναι σκάνε μύτη, ξέρεις τι γίνεται σε μένα, σκάνε μύτη φαντάζομαι και εσάς και μου τα κατεβάζει κάτω. Οπότε εγώ προσπαθώ να μιλήσω, διαβάζω τα δικά μου από άλλες σελίδες και όταν μετά θέλω να μπω στην ομιλία μας, έχει φύγει ο διάλογος, παιδιά. Έχει φύγει και έχει πάει τέρμα κάτω. Και πρέπει μονίμως να κάνω scroll προς τα πάνω για να μπορέσω να βρω που είναι το τελευταίο σχόλιο. Και σκέψω ότι και πάλι έτσι δυσκολεύομαι. Λοιπόν, πάλι δυσκολεύομαι. Λοιπόν, κάτι που αναφέρεται λέει πιο πάνω για αστρική προβολή. Όποιος θέλει ψάχνει και αυτά. Χέμι μου λες, ναι παιδιά, νομίζω πως ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο έκανε ο Κοσμάς. Νομίζω σας το είπα και χθες και προχθές το λέγαμε στα live ότι έκανε ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο και ο Βαγγέλης ο Μαργαρίτης συγκεκριμένα ρώτησε υπάρχει κάποιο βίντεο για αστρική προβολή και όνειρο συνειδητό και σας είπα ότι ακριβώς προχθές ανέβασε ο Κοσμάς τέτοιο βίντεο στο κανάλι του, οπότε μιας και είναι και φρέσκο και είναι και 2022 πάντε να το δείτε, εγώ το είδα, πάντε να το δείτε και να πάρετε πληροφορίες. Λοιπόν, ο Δίας και ο Γιαχβέ τιμώρησαν τον Προμηθέα και τον Εωσφόρο, λέει ο Κωνσταντίνος. Ο Δίας δεν πρέπει να ταυτίζεται με τον Γιαχβέ, με τον Γιαχωβά. Κωνσταντίνε, και δεν ξέρω από πού παίρνεις αυτές τις πληροφορίες, συγγνώμη που διαφωνώ, αλλά ο Δίας δεν είναι ο Γιαχβέ, ο Γιαχωβάς. Με τίποτα. Άλλο πράγμα ο ένας, άλλο πράγμα ο άλλος, καμία σχέση. Ο Γιαχωβάς είναι σαν τον Κρόνο, θέλει θυσίες, θέλει ανθρωποθυσίες, είναι κακός, είναι σκληρός, είναι βάναυσος, τιμωρεί, είναι ο Θεός της Παλαιάς Διαθήκης, είναι υποτίθεται ο Θεός, τον οποίον ήρθε να εξαφανίσει ο Ιησούς, παιδιά, για όσους πιστεύετε, εντάξει, για να λέμε λίγο και του στραβού το δίκαιο. Ο Ιησούς ήρθε υποτίθεται να εξαφανίσει τον Γιαχβέ και τον Μωσαϊκό νόμο. Να τον συμπληρώσω, λέει, ήρθα, τον Μωσαϊκό νόμο. Εντάξει, άρα κάποια πράγματα δεν τους άρεσαν κι αυτούς τότε. Τώρα το ποια ήταν αυτά τα πράγματα θα τα δούμε στο μέλλον, αλλά σίγουρα και αυτοί σαν χριστιανοί. Κάτι τους ενοχλούσε. Χριστιανοί. Δεν υπήρχαν χριστιανοί, εντάξει. Σαν αίρεση μιλάμε τότε. Γιατί τότε, το 20, 30, 40, 50 μετά Χριστόν, δεν υπήρχε η λέξη χριστιανισμός. Ήταν αίρεση τότε. Πολιτική μάλιστα αίρεση, παιδιά. Εντάξει, φτωχοί οι οποίοι πήγαιναν κόντρα στους Ρωμαίους. Αφήστε μετά τι έκανε ο Παύλος που το συστηματοποίησε και το έκανε στην ουσία παρίσφρηση στη Ρώμη. Αυτό έκανε. Λοιπόν, πάμε. Ο Σπύρος ο Πατρινός λέει όλους τους σφάχτες τους έχουν κάνει Άγιους. Πραγματικά είναι έτσι. Έχουν κάνει και κάποιους άλλους π.χ. που λέει ότι τους πετάγανε στα λιοντάρια και τα λιοντάρια δεν τους τρώγανε, Σπύρο.
Εδώ έχουμε να πούμε τώρα τρέλα. Λοιπόν, τους βάζανε σε τροχό, έσπαζε ο τροχός. Τους βάζανε σε λιοντάρια, δεν τους τρώγαν τα λιοντάρια. Τους βάζανε στην πυρά, δεν τους έκαιγε η πυρά. Φαντάζεσαι φαντασία, Hollywood. Λοιπόν, τους κόβαν το κεφάλι, δεν κοβόταν το κεφάλι με τίποτα. Τους πνίγαν, δεν πνίγονταν. Υπήρχε η Θεία Χάρη. Εγώ σας βάζω στοίχημα, εγώ. Φέρτε μου 1,5 δισεκατομμύριο Κινέζους και βαφτίστε τους όλους χριστιανούς και κάντε τους όλους τους Κινέζους τους 1,5 δισεκατομμύρια. Εγώ σας λέω ότι όσους και να πνίξω δεν θα σωθεί ούτε ένας. Όσους και να κόψω το λαιμό, σε όλους και στο 1,5 δισεκατομμύριο θα κοπεί ο λαιμός τους. Εντάξει, μιλάμε πάντα με τη λογική του πάνω κεφαλιού, εδώ, με τον εγκέφαλο μιλάμε. Δεν μιλάμε ούτε με τον ομφαλό, ούτε με τον άλλον από κάτω. Μιλάμε πάντα με τον εγκέφαλο. 1,5 δισεκατομμύρια Κινέζους, άμα μου τους φέρετε τώρα και τους ψήσω στα κάρβουνα ή τους... Λοιπόν, you get what I'm saying, όπως λένε και οι Αμερικάνοι. Εντάξει, είμαι πολύ σίγουρος ότι τίποτα από όλα αυτά δεν συνέβαινε. Μπούρδες είναι, παιδιά, ξυπνήστε. Καμία ερυθρά θάλασσα, όπως είπε ο φίλος μου ο Χρήστος Μαυρίδης, δεν μπορεί να ανοίξει στα δύο. Πάμε. Ο Κοσμάς λέει: δεν είναι κακό να διαφωνείς, αλλά θα σε συμβούλευα να μην παρεκκλίνεις από τον ελληνισμό, γιατί πολλά από αυτά που λες αντιπροσωπεύουν ανθελληνικές ιδεολογίες που κάνουν επίκληση στον φόβο και οτιδήποτε κάνει, αγαπητέ μου Κοσμά, και ωμέγα αντίδραση, που εσύ έχεις και το όνομα, αντίδραση, αντίδραση, κόντρα στη δράση, δράση στη δράση. Λοιπόν, ό,τι κάνει επίκληση στο φόβο που σου λέει ακριβώς ο Κοσμάς, εντάξει, είναι κακό. Εντάξει, οτιδήποτε σε φοβίζει, οτιδήποτε σου προκαλεί ταραχή και δυσαρμονία, δεν είναι για σένα. Οτιδήποτε επίσης σου λέει το gut feeling σου, οτιδήποτε σου λέει το προαίσθημά σου, φύγε, θα φεύγεις. Οτιδήποτε σου λέει αυτός κάτι δεν μου αρέσει, κάτι, εντάξει, φύγε μακριά, πάμε. Ο Τζόναθαν που βρίσκεται, Κοσμά, φίλε μου, λέει ο Δημήτρης ο Παπουτσής, ο Τζόναθαν, δεν ξέρω ποιος είναι, πάμε λίγο. Ο Κρόνος είχε το δικό του σύμπαν, στο οποίο υπήρχε μεν ζωή, γιατί έκανε παιδιά με την Γαία, αλλά δεν υπήρχε εξέλιξη γιατί τα έτρωγε, δεν υπήρχε χρόνος στο συγκεκριμένο σύμπαν. Άγγελε, μου βάζεις πολύ δύσκολα. Νομίζω πως είναι η δεύτερη φορά που κάνεις τέτοιο σχόλιο, το οποίο είναι πολύ δυνατό και το οποίο νομίζω πως δεν χωράει καν σε νόηση για να αναλυθεί. Αυτό είναι ένα σχόλιο το οποίο μέσα σε 3 γραμμές λες κάτι το οποίο δεν μπορούμε εμείς να το φανταστούμε πώς θα μπορούσε να είναι και τι είναι, αλλά αυτοί που το έγραψαν, πώς το έγραψαν και πώς το έμαθαν, πώς ήξεραν ότι υπήρχε ένα σύμπαν στο οποίο δεν υπήρχε εξέλιξη γιατί έτρωγε τα παιδιά ο Κρόνος. Εντάξει, ό,τι και να ήταν, εδώ ήταν, στη γη ήταν, εδώ, στη γη. Ακόμα και εξέλιξη να μην υπήρχε, εδώ στη γη ήταν. Μπορεί να υπήρξε μια περίοδος στην οποία βασίλευε ο Κρόνος σαν πλανήτης. Εντάξει, και οι δυνάμεις του απλά, αγαπητέ μου άγγελε, να είχαν αναστείλει την εξέλιξη των ανθρώπινων ψυχών. Το σκέφτεσαι αυτό σαν θεωρία, ότι θα μπορούσε να κυριαρχεί ο Κρόνος για ένα διάστημα και μετά μόλις φεύγει ο Κρόνος από την κυριαρχία και έρχεται ο Δίας σαν πλανήτης βάσει του ζωδιακού, βάσει των πλανητικών κινήσεων και αλλάζει τα πράγματα. Δεν θέλει πολύ φιλοσοφία. Νομίζω πως είναι πολύ απλό. Τι παίχτηκε. Πάμε. Σάββας. Το πρόβλημα είναι ότι ο άνθρωπος, αν καταλάβει ότι είναι πρόσωψη, προσώψη, Θεός, τότε οι θεοί δεν χρειάζονται. Καλά τα λες, μου λέει. Λοιπόν, απλά δεν ξέρω σε ποιον το λέει. Κοσμά, πάμε νύχτα σε αρχαιολογικό χώρο όλοι εδώ μαζί, λέει ο Κωνσταντίνος. Θα ήθελα και εγώ, παιδιά, πάρα πολύ. Πάρτε με μαζί. Και εγώ θέλω. Please, και εγώ θέλω. Λοιπόν,
Λοιπόν, ο Σάββας λέει στην ιστορία του Τιτάνα Προμηθέα είναι η αλήθεια και εγώ αυτό θα σας συμβούλευα παιδιά να κάνετε. Εκεί είναι όντως η αλήθεια. Στον Προμηθέα παίζεται εκεί όλο το παιχνίδι, όλος ο μύθος, όλη η αλήθεια για το ανθρώπινο γένος. Δεν έχω ιδέα τι ακριβώς έγινε. Θα το ψάξω και θα σας το πω και αυτό αν μπορέσω να βγάλω άκρη. Κάτι έχω βρει, αλλά είναι πολύ μικρό, είναι τόσο μικρό, τίποτα σχεδόν. Θυμηθείτε επίσης και την ταινία Prometheus. Τι κάνει άλλος, κλακ, πίνει κάτι και μετά αποδομείται το σώμα του και φτιάχνεται η γη. Μέλλον, για το μέλλον αυτό. Μαυρίδης Χριστάρας, με τι χρήμα ζούσε ο Απόστολος Παύλος και γυρνούσε όλο τον κόσμο? Τέλεια ερώτηση Χριστάρα. Να μια ερώτηση παιδιά που δεν την έκανε κανένα σήμερα. Μόνο ο Χριστός στάθηκε στον Παύλο. Χριστάρα μου, αυτό πάρα πολύ και στο σημερινό το βίντεο το διάβασα να ξέρεις, απλά δεν το ανέφερα καν. Το άρθρο που διάβαζα τα γράφει όλα αυτά μέσα για τον Παύλο. Τι, πώς, πού, πότε, γιατί, εντάξει, και πώς οργάνωνε ταξίδια και υποτίθεται πως μπορούσε τόσο εύκολα να μετακινείται και να κάνει διδάγματα μια εποχή που απαγορευόταν στους Εβραίους να το κάνουν αυτό. Ακόμα και αν ήταν Ρωμαίος πολίτης, που λένε ότι ήταν δηλαδή Ρωμαίος πολίτης, δεν μπορούσε να κάνει τέτοιο δημόσιο κήρυγμα περί Χριστού και χριστιανισμού, ενώ πριν από 3 χρόνια τον άλλον τον είχαν σταυρώσει. Κάτι δεν μας λένε καλά. Κάτι δεν πάει καλά, είναι συνωμοσία, είναι ψέμα, είναι ύβρις του εγκεφάλου μας. Δεν μπορεί ο Παύλος να έβρισκε χρήματα και να γυρνούσε από εδώ και από εκεί και να κάνει κήρυγμα. Εντάξει. Ή δεν υπήρξε ποτέ το ταξίδι του και η περιοδεία στην Ελλάδα και είναι όλα φαντασιώσεις, διότι όπως σας είπα και πριν, αυτός που έγραψε ότι πήγε στον Άριο Πάγο δεν έχει ιδέα που ήταν και τι ήταν ο Άριος Πάγος. Εντάξει. Επίσης παιδιά να σας πω πως όταν πήγε ο Παύλος 11-0, 12-0, νομίζω κάπου εκεί είμαστε τώρα. Όταν πήγε, παιδιά, πάρτε λίγο μια ανάσα. Τι θυμήθηκα τώρα. Δηλαδή έπρεπε να το θυμηθώ αυτό μετά από 2,5 ώρες. Πάμε, νεράκι. Τρομερή πληροφορία παιδιά. Όταν ο Παύλος υποτίθεται, που δεν πήγε, στον Άριο Πάγο, όταν υποτίθεται πήγε στον Άριο Πάγο λοιπόν, το ξέρετε ότι δεν ανέφερε ποτέ το όνομα Ιησούς Χριστός? Το ξέρετε ότι δεν αναφέρει το όνομα, υποτίθεται, του Θεάνθρωπου, τώρα πώς θα κάνω ο Βέγκος, του Θεάνθρωπου. 11-0, 12-0, δεν ξέρω που είμαστε παιδιά. Λοιπόν, υποτίθεται πήγε να κηρύξει, εντάξει, τον χριστιανισμό για τον Ιησού Χριστό, αλλά δεν αναφέρει καν το όνομά του. Σε 192 λέξεις λέει που χρησιμοποιεί, πώς χρησιμοποίησε, δεν αναφέρει πουθενά την φράση αυτήν Ιησούς Χριστός. Χριστάρα μου, μαυρίδι μου, εντάξει. Άρα το ψέμα του ψέματος. Και εφόσον ο άλλος γράφει, ο άλλος λέω γιατί δεν ξέρουμε ποιος το γράψε, ότι πήγε λέει στο μέσον του Αρίου Πάγου και μίλησε, που εκεί δεν υπάρχει μέσον του Αρίου Πάγου, το ξαναλέμε πως πρόκειται για λόφο. Αυτός που έγραψε ότι πήγε εκεί ο Παύλος δεν πήγε ποτέ του στην Αθήνα. Τουλάχιστον λοιπόν στην Αθήνα δεν πήγε ποτέ ο Παύλος. Μούφες είναι, ψέματα είναι. Πάμε παρακάτω. Άλλη μια επική τάπα. Τάπα ο Γιάννης Αντετοκούμπο. It's Γιάννης. Λοιπόν, ο Κανακάρης λέει θετική κάποια στιγμή αν θέλεις, ανέφερε και για τον Πάνα. Θεωρώ ότι είναι πολύ παρεξηγημένος. Είναι όντως παρεξηγημένος. Αρκαδική θεότητα. Θα μιλήσουμε στο μέλλον για τον Πάνα. Ο Άγγελος λέει μετά έγινε η τιτανομαχία. Τον έχασα όμως. Πού είναι ρε παιδιά? Πού πήγε ρε παιδιά? Αμάν πια. Λοιπόν, με νίκη των Ολύμπιων θεών, όπου δημιουργήθηκε ένα τριαδικό σύμπαν και άρχισε να κυλάει ο χρόνος και άρα άρχισε η εξέλιξη. Πολύ φεύγα τα πράγματα αυτά που λες.
πάρα πολύ φευγάτα. Κανείς δεν μπορεί να τα επιβεβαιώσει, νομίζω. Ούτε και να τα απορρίψω, αλλά δεν μπορώ να τα επιβεβαιώσω αυτά. Μιλάμε για πριν από όταν άρχισε ο χρόνος. Εγώ έχω ένα βίντεο που λέει την αλήθεια, θα στο στείλω, εκεί θα δεις την καλή αλήθεια, λέει ο Σάββας. Λοιπόν, δεν είναι καλύτερο να αντιμετωπίσεις τον φόβο, λέει το τρελοπέδι. Φυσικά και είναι καλύτερο, αλλά όχι να φοβάσαι. Λοιπόν, και βέβαια δεν είναι κακό η διαφωνία, δεν είναι αντιπάθεια. Ειλικρινά σου μιλάω, λέει ο Μέγα Αντέρας στον Τάντεκ, ομιλώ ότι ίσως ζω σε απάτη και δέχομαι ότι ίσως γνωρίζει κάτι παραπάνω, αλλά πρέπει να αποδειχτεί αυτό. Ο Σπύρος Τσίπα λέει: οι αρχάγγελοι υπήρχαν στην αρχαία Ελλάδα? Όχι, φυσικά. Δεν υπήρχαν οι αρχάγγελοι στην αρχαία Ελλάδα, ενώ καλησπερίζουμε στην παρέα μας και τον Βασίλη Μιχαήλ, ο οποίος έχει αργήσει κανένα 2 ώρα περίπου στην παρέα μας. Sorry Βασίλεια, αλλά ξεκίνησε το βίντεο από τις 10 η ώρα και έχεις χάσει πάρα πολύ μεγάλο όγκο. Είπαμε, νομίζω πως είμαστε στο 11-0 αυτή τη στιγμή, τόσο περίπου χάνει αυτή τη στιγμή για ακόμα μια φορά ο Άγιος Παύλος, Παύλα, χριστιανισμός. Παύλος, Παύλα, λογοπαίγνιο. Λοιπόν, άμα στην Κίνα ήταν χριστιανοί θα ήταν 300 χρόνια πίσω, λέει ο Κωνσταντίνος, τουλάχιστον. Λοιπόν, επόμενη, πάμε. Λοιπόν, ο Παπουτσής λέει: νομίζω ότι ο Κοσμάς συμφωνεί πως τους φόβους μας τους αντιμετωπίζουμε γιατί έτσι εξελισσόμαστε. Το ίδιο ακριβώς υποστηρίζω και εγώ και το ίδιο ακριβώς υποστηρίζει και ο Batman. Εντάξει, ο Batman ακριβώς το ίδιο πράγμα υποστηρίζει. Αντιμετώπισε τη φοβία του με τις νυχτερίδες και έτσι μπόρεσε και το ξεπέρασε. Λοιπόν, πάμε λίγο παρακάτω, παιδιά. Ο Κοσμάς λέει, παιδιά, ότι σχετικά με τη μαγεία, όλα αυτά που λέει ότι ισχύουν, προφανώς ότι ισχύουν αυτά που λέει ο Μέγα Αντίδραση από ό,τι καταλαβαίνω, αλλά θα τα μιλήσουμε, λέει, σε επόμενο, θα τα αναλύσουμε σε επόμενο επεισόδιο. Λοιπόν, ο Σάββας λέει ότι υπήρχαν αρχάγγελοι στην αρχαιότητα. Παιδιά, πού υπήρχαν οι αρχάγγελοι στην αρχαιότητα? Οι αρχαίοι Έλληνες δηλαδή είχαν βαφτισμένους αρχαγγέλους, Δρεσάβα, Γαβριήλ, Γαμαλιήλ, Εβραήλ, Τζεμπραήλ και όλα αυτά τα σχετικά, αυτά τα Ιλ, Ουριήλ. Είχαν δηλαδή οι αρχαίοι Έλληνες τέτοιους αγγέλους και αρχαγγέλους? Προφανώς και όχι. Αυτά είναι όλα μεταγενέστερα χριστιανικά. Λοιπόν, παιδιά, με αυτά και με αυτά, κάπου εδώ φτάσαμε, πιστεύω, στο τέλος του σημερινού μας βίντεο. Καταρχάς, θα ήθελα πάρα πολύ να ευχαριστήσω τον Κοσμά από το κανάλι Dantec που ήταν σήμερα μαζί μας και πιστεύω σας τίμησε και όλους και με το γεγονός ότι συμμετείχε και στο live chat και έγραφε την δική του γνώμη πάνω στα θέματα τα οποία αναπτύξαμε. Δεν πλαγιάσαμε καθόλου με τον Άγιο Παύλο, δεν πλατιάσαμε, με συγχωρείτε, δεν είπαμε δηλαδή πολλά πράγματα. Είχαμε να πούμε κι άλλα παραπάνω, να φανταστείτε, τα οποία όμως είναι για ανάλυση για επόμενο επεισόδιο, διότι υπάρχει πολύς όγκος. Πριν κλείσω, παιδιά, να σας πω πως όσοι με βλέπετε πρώτη φορά, κάντε ένα like. Τι λέει, παιδιά, όπως πάντα ο Κοσμάς, την καμπάνα να ηχήσει, εντάξει, να κάνει ding dang dong. Ξέρω, Κοσμά, ότι το βλέπεις τώρα, το κάνω επίτηδες για να σου κάνω καζούρα. Να ξέρεις ότι το λέω συνέχεια. Από τότε που ξεκίνησα να σε βλέπω, μου έχει μείνει, ρε παιδί, με αυτό. Δεν ξέρω, μου αρέσει πάρα πολύ όταν το λες. Κάθε φορά γελάω, κάθε φορά. Δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν, τελειώνοντας, να σας πω πού περνούσαν καλύτερα οι γυναίκες. Το 83% από 117 ψήφους ψήφισε αρχαία Ελλάδα. Το 9% Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. 7% Βυζαντινή Αυτοκρατορία και 2% παιδιά στην Ιουδαία. Τώρα, παιδιά, το πιο πιθανό είναι αύριο το βράδυ στις 10 να επανέλθουμε με νέο live σχετικά, προφανώς και σχετικά, με την Ουκρανία, με το βλήμα των Ζελένσκι, με την ρωσική κυριαρχία που έχουν φάει λάχανο τους Ουκρανούς, με τον Πούτιν, ποιες θα είναι οι επόμενες του κινήσεις. Τον Παύλο, τους χριστιανούς και οτιδήποτε έχει σχέση με τον Παύλο έχουμε να πούμε ακόμα πάρα πολλά στο μέλλον. Δεν είπα σχεδόν τίποτα σήμερα, οπότε κάντε εγγραφή για να μην χάσετε τα επόμενα βίντεο και επιλέξτε όλες οι ειδοποιήσεις, όπως λέει και ο Κοσμάς, για να μην χάνετε οποιοδήποτε βίντεο
ανεβάζω στο τσαφ στο κανάλι. Λοιπόν, αυτά παιδιά από μένα. Εύχομαι σε όλους καταρχάς καλή ξεκούραση και ευχαριστώ πάρα πολύ που μέχρι τις 12.30, 2,5 ολόκληρες ώρες αποδείξατε για ακόμα μια φορά πόσο σκυλιά είστε και αντέχετε. Να πάτε να ξεκουραστείτε και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Καλό βράδυ και καληνύχτα σε όλους και τις θερμές μου ευχαριστίες.